Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Συνδεδεμένοι πάντα στον Karma Radio και για τις 2 επόμενες ώρες θα ακούσετε την εκπομπή All for Fun Live. Στο μικρόφωνο Κυριάκος Κουρτσαβούρης, στον ήχο μαζί μας η μεγάλη επιστροφή της Δέσποινα Σκαρασταμάτη και καλεσμένη μας η Εύη Σαουλίδου, η οποία επιτέλους αποδέχτηκε την πρόσκλησή μας και ήρθε. Γεια σας, γεια σας. Τι κάνεις, Εύη? Καλά είμαι, εσείς τι κάνετε? Πώς είσαι με τον καιρό σήμερα? Ο καιρός είναι σήμερα, όπως είπαμε, βροχερός. Βροχερός. Ναι. Έπρεπε να αλλάξει όμως κάποια στιγμή, έτσι. Θα αλλάξει, ναι. Έπρεπε να αλλάξει, ναι, έπρεπε. Καιρός ήτανε. Φάγαμε πολύ υγρασία. Εντάξει, θα Η μέση μας ξανάρθει. Θα ξανάρθει, λες? Θα ξανάρθει στην Δηλαδή, Ελλάδα. εσύ πιστεύεις τώρα ότι θα ξανακάνουμε μπάνιο στη θάλασσα φέτος? Εντάξει, δεν είναι απιθανό. Λοιπόν, βάζουμε στοίχημα. Όχι, αλλά. Βάζουμε στοίχημα. Βάλουμε στοίχημα. Εσύ δεν έχεις μικρόφωνο, Το τελευταίο μπάνιο πότε το έκανες? Το τελευταίο μπάνιο πριν από κανένα μήνα περίπου. Άρα εντάξει, Σεπτέμβριο το έκανες. Δεν το έκανες Οκτώβριο. Ναι, όχι, νομίζω ήταν Οκτώβριο, μόλις είχε μπει Οκτώβριος. Αλλά ήθελα να κάνω και τώρα με τον πολύ νοτιά εκεί με τις πολλές ζέστες. Ήθελα να κάνω άλλο ένα, αλλά δεν πρόλαβα. Δεν τα κατάφερα. Του χρονού. Ελπίζω πως όχι, ελπίζω να κάνω άλλο ένα φέτος. Άντε, ωραία. Οπότε να ξανάρθει καλοκαιριά. Μακάρι, μακάρι. Όχι, βασικά όχι. Να μην ξανάρθει. Μ' Μ' άρεσε σήμερα. Ναι, αποφάσισα να μην ξανάρθει. Μ' άρεσε που έγινε φθινόπωρο σήμερα. Ναι, να καταλάβουμε και λίγο τις εποχές. Έχουμε χάσει την έννοια των εποχών στην Ελλάδα. Αλλά όλες τις ώρες, εντάξει, ο ήλιος θα ξανάρθει. Πιο πολύ ποιες εποχές είσαι? Τώρα τα τελευταία χρόνια μου αρέσουν αυτές οι ενδιάμεσες. Δηλαδή άνοιξη και φθινόπωρο μου αρέσουν πιο πολύ. Δεν μου αρέσει πολύ ζέστη, πολύ κρύο, ξέρεις, τα ακραία ας πούμε. Βέβαια έχουμε δει ότι πλέον είναι περισσότερο καλοκαίρι και περισσότερο χειμώνας. Έχουν φύγει λίγο αυτά τα ενδιάμεσα. Γιατί ρε εσύ, γιατί το λες αυτό? Δηλαδή πέρσι εγώ θυμάμαι ότι το Σεπτέμβριο είχε, από την 1η Σεπτέμβρη ας πούμε, είχε γίνει φθινόπωρο. Είχε φθινόπωρο πέρσι. Ας πούμε, εγώ θυμάμαι και πέρσι τι ζεστή, αλλά εντάξει, μπορεί να κάνω και λάθος. Πρόπερσι ήτανε που είχε μέχρι το Δεκέμβριο κάτι. Ποια χρονιά ήτανε που είχε Δεκέμβριο, ξέρω εγώ, 23 βαθμούς, κάτι τέτοιο. Εγώ έλειπα, ήμουν Βερολίνο, αλλά μου λέγανε εδώ ότι ήταν πολύ ζέστη. Χριστούγεννα ζέστη δηλαδή. Να μας βοηθήσει εδώ ο Βαγγέλης που μας κάνει συντροφιά. 2 χρόνια πριν. 2 χρόνια πριν. Το σκονάκι του Βαγγέλη. Λοιπόν, να θυμίσουμε τρόπους επικοινωνίας. Μπορείτε να επικοινωνείτε μαζί μας στην επίσημη σελίδα του Karma Radio, όπου μπορείτε να κάνετε τις ερωτήσεις σας στην Εύη. Πόσο βρίσκουμε αυτή την περίοδο? Τι θα ρωτήσει κάποιος κάτι? Γιατί να μην ρωτήσει? Όχι, δεν ξέρω. Είστε τέτοια εκπομπή? Ναι, εντάξει. Ωραία, κάνουμε διάφορες ερωτήσεις. Ωραία. Αλλά μην ανησυχείς, εντάξει, καλές ερωτήσεις είναι. Εντάξει, δεν έχω πρόβλημα. Λοιπόν, πώς σε βρίσκουμε αυτή την χρονική περίοδο, πέρα από την επιστροφή του φθινοπόρου? Καλά είμαι. Εντάξει. Σε πρόβες είμαι αυτή την περίοδο. Έχω από το Σεπτέμβριο που ξεκίνησα, μετά από περιοδία καλοκαιρινή, με μια παράσταση των Αμφιτρίωνα που πήγε ωραία και τώρα είμαι σε πρόβες για το όνειρο καλοκαιρινής νύχτας. Οπότε σε εποχή πρόβαση και επιτέλους να ακούσουμε κάποιον άνθρωπο να πει ότι είναι καλά, έτσι. Καλά είμαι, ναι, σε γενικές γραμμές, έτσι. Δηλαδή πόσο καλά μπορείς να είσαι, αλλά καλά είμαι, ναι. Την παλεύω. Την όλη κατάσταση πώς την βιώνεις? Τι να πω, δηλαδή ζούμε μεγάλο καραγκιουζιλίκι. Να το πω έτσι. Πολύ μεγάλο καραγκιουζιλίκι. Είναι τα πράγματα πολύ ακραία, ας πούμε. Είναι δύσκολα και ακραία. Αλλά μέσα σε όλο αυτό ή θα σε πάρει από κάτω τελείως και θα αυτοκτονήσεις, θα πάρεις χάπια, θα αυτό. Ή θα πεις ότι θα πρέπει με κάποιο τρόπο να το πολεμήσω, να μην το αφήσω να με στριμώξει τη γωνία. Κάπως έτσι το βλέπω. Και προσπαθώ γι' αυτό. Άλλες φορές τα καταφέρνω, άλλες φορές όχι. Οπότε αυτή είναι η θετική πλευρά, η αισιόδοξη πλευρά σου. Ναι, σήμερα είμαι σε αισιόδοξη. Σήμερα? Ναι. Επειδή θα έρχεσαι στην εκπομπή γι' αυτό. Μπορεί. Μπορεί επειδή έχω ρεπό, ξέρεις. Για διάφορους λόγους. Ρεπό τη Δευτέρα, έτσι. Ρεπό Δευτέρα, ναι. Ηθοποιοί. Εντάξει, εκτός αν πηγαίνουν, αν έχεις παραστάσεις Δευτέρα Τρίτη. Ναι. Βλέπουμε ότι υπάρχουν πολλές παραστάσεις πλέον που παίζονται Δευτέρα Τρίτη. Ναι, όντως. Δευτέρα Τρίτη, δεν νομίζω ότι έχω κάνει ποτέ. Αν θυμάμαι καλά, όχι. Δευτέρα Τρίτη ρεπό. Τι γελάτε? Τι γίνεται? Δεν γελάνε μαζί σου, πάτησες. Παιδιά, μήπως έχω πει κάτι και... Όχι, πλάκα. Δεν έχεις παίξει ποτέ Δευτέρα Τρίτη? Νομίζω όχι, από ό,τι θυμάμαι. Εντάξει, ποτέ δεν είναι αργά. Κάποια στιγμή μπορεί να περάσει και σε φατικά. Μπορεί, ναι. Για να δούμε. Να πούμε ότι με την παρουσία σου εδώ έχουμε φέρει τις 5 από τις 6 βραβευτήσεις με το βραβείο Μελίνα Μερκούρη. Ποια μας λείπει? Μας λείπει η Μαρίνα Ασλάνογλου. Έχουμε φέρει τη Στεφανία Γουλιώτη, ναι, την Έλληνα Μαυρίδου, ναι, τη Λουκία Μιχαλοπούλου και τη φετινή τη Μαρία Κίτσου. Μάλιστα. Μας έλειπες εσύ, ναι, αλλά ήρθες. Πού είναι η Μελίνα? Μαρίνα. Η Μαρίνα, συγγνώμη. Εντάξει, μπορεί να τη φέρουμε η στιγμή, δεν ξέρεις ποτέ. Άντε, ρε. Έπρεπε να έρθουμε μαζί. Το βραβείο το πήρες, δεν ήσουν η πρώτη που το πήρε. Ναι. Πώς ήταν αυτή η εμπειρία?
Ωραία είναι, ξέρεις, όταν κάποιος σε επιβραβεύει για κάτι είναι πάντα ευχάριστο, είναι πολύ ευχάριστο. Ήταν και η πρώτη χρονιά που είχε θεσπιστεί το βραβείο, ήταν πολύ. Οπότε έμεινε στην ιστορία ως η πρώτη, έτσι. Ξέρω εγώ, μάλλον. Αυτό το βραβείο τι σημαίνει για έναν ηθοποιό? Όπως κάθε βραβείο για κάθε άνθρωπο, δηλαδή έχει τη θετική και την αρνητική του πλευρά. Άμα το δεις τόσο όσο, ας πούμε, θα πεις ότι ωραία, χαίρομαι πολύ που κάποιος είδε κάτι που του άρεσε σε μένα και με επιβραβεύει, αλλά απ' την άλλη αν κάτσεις και πολύ να το σκεφτείς και μείνεις στο ότι έχεις πάρει ένα βραβείο, μπορεί και να σε χαντακώσει, δηλαδή μπορεί να σου έρθει καπέλο. Μπορεί να αποδειχτεί boomerang. Ναι. Πώς το αντιμετωπίζει κάποιος ώστε να μην γίνει κάτι τέτοιο? Τόσο όσο, δηλαδή ότι ωραία, ευχαριστώ πολύ, χαίρομαι πάρα πολύ που κάτι σας άρεσε σε αυτό που έκανα, πάμε για άλλα, δηλαδή πάμε για να συνεχίσουμε. Πόσο καιρό χρειάζεται να το ξεχάσεις? Εξαρτάται τώρα ποιος είσαι, ξέρεις, τι κάνεις, πόσο σε ενδιαφέρει αυτό που κάνεις, τι να πω. Για ποια παράσταση ήταν? Για την Μπέλα Βενέτσια, με το Λευτέρη Πογιατζή που είχαμε κάνει. Αυτό ήταν το 2005-2006. Πότε ήτανε, κάπου εκεί. Αρκετά χρόνια πριν. Ναι. Θεωρείς ότι πρέπει να υπάρχουν αυτά τα βραβεία? Τι να σου πω, όπως και με τους ελέγχους στο δημοτικό δεν είμαι και τόσο σίγουρη για αυτού του είδους. Δηλαδή α, β, γ, ας πούμε. Δεν ξέρω, δεν μου αρέσει και πάρα πολύ αυτό το σύστημα αξιολόγησης, ότι εσύ παίρνεις α, εγώ παίρνω β και ο άλλος παίρνει γ. Ότι εγώ παίρνω ένα βραβείο και εσύ δεν παίρνεις ένα βραβείο. Απ' τη μία η άποψή μου είναι αυτή. Απ' την άλλη βέβαια άμα δεν το δεις και σαν κάτι ιδιαίτερο, ναι, οκ. Ας πούμε υπήρχε και ένα χρηματικό ποσό στη μέση το οποίο εμένα με βοήθησε πάρα πολύ. Το αξιοποίησα, ας πούμε, και ειδικά στους ηθοποιούς που δεν έχουν και, ξέρεις, τις τρελές οικονομικές απολαβές, είναι κάτι το να πάρεις και ένα οικονομικό ποσό. Είναι μια βοήθεια. Είναι μια βοήθεια όπως και να το πάρεις. Η οποία χρειάζεται. Ναι. Γιατί βλέπουμε ότι στο θέατρο δεν υπάρχουν πολλά χρήματα. Όχι, δεν υπάρχουν πολλά, δυστυχώς. Αλλά και τώρα πια δεν υπάρχουν και παντού πουθενά. Δηλαδή δεν υπάρχουν πουθενά πολλά χρήματα. Το πολλά το ξεχάσαμε. Το ξεχάσαμε και την έννοια χρήματα. Ναι. Όχι με την έννοια το φιλοχρήματο, αλλά για να μπορείς να ζήσεις. Συζητούσα σήμερα με την αδερφή μου, λέει πόσα, λέω τόσα. Α, μου λέει πάλι καλά. Λέω τι θα πει πάλι καλά. Μου λέει άλλοι δεν τα έχουν ούτε αυτά. Τελικώς ξέρεις, φτάνουμε σε ένα σημείο που να πρέπει να ευχαριστήσουμε ακόμα και για τα ψίχουλα. Και δεν λέω για μένα τώρα, λέω για τον κόσμο που δουλεύει για πολύ λίγα χρήματα. Είναι πολύ δύσκολο αυτό. Αντιδράς γενικά σε όλη η κατάσταση που βιώνουμε? Με ποιο τρόπο? Τι εννοείς, αν βγαίνω να φωνάξω? Γενικά αντιδράς. Αν αντιδράς με τον τρόπο σου. Ναι. Όπως μπορείς. Ναι. Και κυρίως με το να μην με ρίχνει. Προσπαθώ να μην με ρίχνει. Προσπαθώ να κρατάω μια διάβια στο να καταστρώνω ένα σχέδιο, ακόμη και πολύ προσωπικό. Στο να μην με ρίξει όλη αυτή η ιστορία. Έχεις βρεθεί στο σημείο να έχεις πέσει πολύ Βέβαια, πάρα πολύ. Δεν είναι εύκολο να το ζεις αυτό, ειδικά στην Αθήνα που ζούμε. Θέλω να πω στην επαρχία, όταν πηγαίνω στην Καβάλα και βλέπω τους γονείς μου και βλέπω τον κόσμο πώς είναι, δεν έχει καμία σχέση. Δεν ζει, ξέρεις, δεν είναι τόσο θλιμμένοι οι άνθρωποι, τόσο με τα μούτρα κατεβασμένα. Είναι λιγάκι σαν να μην συμβαίνει στην επαρχία αυτό το πράγμα. Που οι ίδιοι το ξέρουν βέβαια και που υπάρχουν και λιγότερες δουλειές από ό,τι υπάρχουν εδώ, αλλά παρόλα αυτά δεν το ζεις τόσο έντονα στη διάθεση των ανθρώπων, στα πρόσωπά τους, δεν το βλέπεις τόσο έντονα. Είναι πιο χαρούμενοι? Είναι πιο... δεν ξέρω, είναι σαν να τους έχει επηρεάσει λιγότερο, τουλάχιστον φαινομενικά. Για πες με την Καβάλα. Είναι μια πολύ ωραία πόλη η Καβάλα. Έχει μεγάλωσε βουνό. εκεί? Ναι, μεγάλωσα εκεί μέχρι 17 χρονών που έφυγα και πήγα στη Θεσσαλονίκη να σπουδάσω. Και είναι αμφιθεατρική, δηλαδή είσαι στο βουνό και βλέπεις τη θάλασσα. Είσαι στη θάλασσα και βλέπεις το βουνό, ξέρεις, τα συνδυάζει και τα δύο. Συνδυασμός. Ναι, είναι πολύ ωραίο. Είσαι της θάλασσας ή του βουνού περισσότερο? Και των δύο, ξέρεις, επειδή μεγάλωσα στην Καβάλα. Πιο πολύ του βουνού θα έλεγα. Ναι. Σαν το τσάι. Και για βάζεις την Καβάλα, τι θυμάσαι περισσότερο? Είναι όμορφη πόλη η Καβάλα, πολύ. Είναι μελαγχολική βέβαια, γιατί ξέρεις έχει αυτό την υγρασία, το κρύο, δηλαδή μια πόλη που έχει παραλίες και θάλασσες είναι περισσότερο το καλοκαίρι ζωντανή. Δηλαδή πάει ο κόσμος, κάνει μπάνιο, βγαίνει έξω. Το χειμώνα είναι λιγάκι πιο σκοτεινά, πιο μαζεμένη, μικρή πόλη επαρχιακή, δηλαδή αν έχεις οικογένεια είσαι... ξέρεις, με την οικογένειά σου μέσα, τα μαγαζιά δεν είναι και τόσο, δεν δουλεύουν και τόσο πολύ, τα μπαράκια. Έχει μια μελαγχολία νομίζω. Αυτός είναι και ο λόγος που έφυγες? Αυτός ο λόγος που έφυγα ήταν ότι έπρεπε να φύγω, γιατί έπρεπε να σπουδάσω αυτό που ήθελα και κάποια στιγμή. Οπότε από μικρή ηλικία θέλεις να κάνεις αυτό το πράγμα? Από το Λύκειο νομίζω μου βγήκε, ναι. Εκεί κάναμε κάτι αεραστεχνικές παραστάσεις στο σχολείο, σχολικές, και
άρχισα να πιστεύω ότι μου κάνει αυτό. Οπότε ασχολήθηκες. Οπότε ασχολήθηκα. Οπότε κέρδισε και το κοινό. Το αναζήτησα. Ξέρω εγώ. Δεν είμαι σίγουρη. Λοιπόν, εδώ να στείλουμε τους χαιρετισμούς μας στους ακροατές μας. Γεια σας. Και στον Ελγκρέκο. Και η Βαγγελίτσα λέει πολύ καλησπέρα σας. Καλησπέρα Κυριάκο και στην καλεσμένη σου. Ο Έλληνας δεν καταλαβαίνει από οικονομική κρίση. Μάλιστα. Μας λέει η Βαγγελίτσα. Δεν ξέρω ποια είναι η άποψή σου. Μπορώ να το δω μόνο ως αισιόδοξο μήνυμα αυτό, ότι όπως και να έχει δηλαδή θα βρούμε έναν τρόπο να είμαστε καλά, αλλά δεν συμφωνώ απαραίτητα. Νομίζω ότι οποιοσδήποτε καταλαβαίνει από οικονομική κρίση. Δεν συμφωνώ. Δεν συμφωνεί. Εσύ τι έχεις περιορίσει σε σχέση με την Εύη τον προηγούμενο χρόνο? Τα πάντα, αλλά δεν μου έχει κάνει κακό. Δηλαδή θέλω να πω, έχω βρει άλλους τρόπους να γεμίζω το χρόνο μου, να περνάω καλά. Προσπαθώ κάποια πράγματα να μην τα κόψω. Το να πηγαίνω σινέμα προσπαθώ να μην το κόψω. Τώρα πια έχω ένα σκυλάκι, οπότε βγαίνω πολύ βόλτα με το σκυλάκι. Ξέρεις, περπατάω πολύ, πάμε στο Λυκαβητό. Έχω κόψει τα πολλά ποτά έξω, δηλαδή το να βγαίνω έξω. Και αντιθέτως έχω καλέσει κόσμο σπίτι. Δηλαδή οι φίλοι μου ερχόμαστε, που συνέβαινε και παλιά αυτό, αλλά τώρα πιο πολύ. Οπότε αυτά είναι και τα καλά της κρίσης. Κάποιο τρόπο θα πρέπει να βρει για να αντιπαρέλθεις. Ναι, γιατί βλέπαμε παλαιότερα ότι όντως ο κόσμος δεν πολύ πήγαινε πλέον στα σπίτια. Ναι. Έτσι νομίζω ότι ναι, ο κόσμος έβγαινε πολύ έξω. Περισσότερο. Ναι. Κάτι το οποίο δεν ισχύει. Ποιος είναι? Μου λένε ελπίζω να προλάβω να ακούσουμε την εκπομπή. Λοιπόν, καλησπέρα και από τον φίλο του Μανώλη το Διακάκη. Καλησπέρα λοιπόν Κυριάκο, καλή εκπομπή μαζί με την καλεσμένη σου. Τον Μανώλη που μπορείτε να τον ακούτε στον πολύ ενωμένο Karma Radio κάθε Σάββατο από τις 8 έως τις 10. Έλεγα πριν ότι έχεις ωραία φωνή, δεν ξέρω αν την έχεις αξιοποιήσει καθόλου. Εννοείς αν τραγουδάω? Αν τραγουδάς. Λέω αν έχεις κάνει τίποτα ραδιοφωνικά. Όχι, δεν έχω κάνει. Μου αρέσει πολύ το ραδιόφωνο και οι εκπομπές οι ζωντανές μου αρέσουν πάρα πολύ. Πολύ, πολύ, πολύ. Αυτή είναι η πρώτη σου ραδιοφωνική συνέντευξη? Νομίζω ότι έχω κάνει για προώθηση κάποιες παράστασεις στην επαρχία, έχω κάνει στην Καβάλα κάποιες συνεντεύξεις ραδιοφωνικές, τώρα το καλοκαίρι ας πούμε θυμάμαι μία που έκανα. Στην Αθήνα ναι, νομίζω ότι είναι η πρώτη. Στην Καβάλα πώς αντιμετωπίζουν, Νομίζω θετικά. Ξέρεις, τους αρέσει που υπάρχει ένας άνθρωπος που ασχολείται με την τέχνη, θεωρώ, και είναι από εκεί και έχει μεγαλώσει εκεί και έχει φύγει, έχει πάει στην Αθήνα. Είσαι αναγνωρίσιμη εκεί? Από κάποιους που με ξέρουν από παλιά, ναι. Τώρα αν ο κόσμος με βλέπει στον δρόμο και με αναγνωρίζει, δεν νομίζω. Νομίζω ότι φροντίζει κιόλας να μην είσαι αναγνωρίσιμη, έτσι. Δεν το φροντίζω με μια έννοια, αλλά δεν το πουσάρω κιόλας. Λοιπόν, εδώ η Βαγγελίτσα Λίνα μας λέει: ενώ ότι ο Έλληνας μπορεί να περάσει καλά και στο σπίτι του, αντί να βγει έξω και να δώσει 10 ευρώ στο ποτό, κάθονται σπίτι και περνάει καλά με παρέα. Ναι, εμείς το έχουμε καθιερώσει στα σπίτια. Είναι ένας τρόπος αυτός προκειμένου να γλιτώσει χρήματα, αν βέβαια είσαι του μέσα. Γιατί υπάρχουν και αυτοί μόνο του έξω. Ναι. Εσύ είσαι πιο πολύ του μέσα? Εγώ είμαι πιο πολύ του μέσα, ναι. Από πάντα ή τώρα τελευταία? Όχι, από πάντα. Οπότε είσαι μάλλον πιο πολύ της σταθερότητας, Μπα, δεν θα το έλεγα. Μέσα με διάφορους τρόπους. Ξέρεις, με διαφορετικές παρέες, με διαφορετικά πράγματα να κάνεις. Άλλες φορές θα δεις μια ταινία, άλλες φορές θα καλέσεις κόσμο. Εξαρτάται το μέσα. Πες μας μια καλή ταινία που είδες τελευταία. Τελευταία είδα, έχω ανακαλύψει ένα σκηνοθέτη, ένας φίλος μου έχει στείλει κάποιες ταινίες και λέγεται, δεν ξέρω αν θα το πω σωστά, Λέο Καράξ ή κάπως κάτι τέτοιο, Κάραξ ας πούμε, επειδή είναι και Γάλλος, δεν ξέρω. Και τελευταία είδα την πρώτη του ταινία που λέγεται... Αυτό μου θυμίζει τον Ευάγγελο Κάρακαλ. Το Κάραξ που είπε. Ναι. Ο οποίος μας κατάει εδώ συντροφιά, ο Ευάγγελος Κάρακαλ, κάθε... Έπρεπε να έχουμε κάμερα εδώ, αυτό έγινε. Λοιπόν, τον ακούσαμε χθες από τις 12 μέχρι τις 2.30. Έπαιξε θα κάνεις και εσύ εκπομπή κάθε Κυριακή? Ναι, εννοείται. Να τον ακούς. Έπαιξε και πολύ ωραία μουσική χθες. Ωραία, ωραία, θα ακούω. Slow μουσική. Έβαλε εκεί Bonnie Tyler, έβαλε Scorpions, έβαλε διάφορα τέτοια. Πότε είσαι? Εσύ να μας κάνεις συνέντευξη εδώ πέρα, τι γίνεται? Συνήθως αυτό γίνεται, εγώ κάνω τις συνέντευξεις. Ωραία, πρέπει να το καθιερώσουμε κάποιο καλεσμένο. Όταν έχει έρθει η Λουκία Μιχαλοπούλου εδώ πέρα, κάποια στιγμή μου έκανε πιο πολλές ερωτήσεις από τις έκανα. Κάτσε, γιατί και εγώ σαν τη Λουκία με περίμενε, κάτσε σε λίγο. Τι θα πούμε 2 ώρες, με μένα θα μιλάμε, με μένα θα ασχολούμαστε στη συνέχεια.
Θα σου πω τώρα. Του πότε είσαι, Βαγγέλη? Αυτό μου θυμίζει κάτι του πότε είσαι. Του 7, όχι. Πες ρε Βαγγέλη. Πες το, δεν μπορεί. Δεν υπάρχει. Το 72. Α, γι' αυτό η Bonnie Tyler, I need a hero και τέτοια. Όχι. Το Total Eclipse έβαλε. Αχ, τι ωραίο. Το οποίο εντάξει είναι πολύ εύκολο. Είναι ωραίο το βάζεις, είναι 7 λεπτά το τραγούδι. Ξέρεις, οπότε το βάζεις, φεύγεις πάλι μια όλα. Ναι, πας φτιάχνεις ένα καφέ. Και ακόμα παίζει το τραγούδι. Μα γιατί δεν αντιδράω, Βαγγέλη, το απαγορεύεται να μιλάει, να γελάει. Να οριστεί, δες που να μιλάει. Α, εσύ ακούγεσαι. Εντάξει. Να πάμε λοιπόν σε τραγούδι. Να πάμε, ναι. Ο Βαγγέλης θα βάλει τραγούδι. Ναι, έχει πάρει τη θέση της Δέσποινας. Ωραία, για βάλε Βαγγέλη να δω τι θα βάλει. Έχουμε αλλαγές εδώ στον Karma Radio, φεύγει ένας και το άλλος. Ωραία. Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε το επόμενο τραγούδι και επιστρέφουμε σε λίγο. 35 λεπτά μετά τις 8, συνδεδεμένοι πάντα στον Karma Radio, εκπομπή All for Fun Live. Να θυμίσουμε ότι χορηγός μας σε αυτή την εκπομπή είναι η εταιρεία El Greco Filipino. Να ευχαριστήσουμε και τον El Greco, ο οποίος μας έχει κάνει αυτή την προσφορά, που εισάγει ελληνικά προϊόντα στις Φιλιππίνες. Όπα, ναι. Είμαστε διεθνής εκπομπή. Δηλαδή τι, φέτα και... κρασιά, λαδί και τα λοιπά. Άντε. Ναι. Και μια που λέμε για Φιλιππίνες... Δεν έχω πάει. Δεν έχεις πάει. Με τις νύφες που πήγες? Με τις νύφες που πήγα... πού πήγα? Να, μέχρι το Κερατσίνι που είχαμε κάτι γυρίσματα. Ναι, κάπου κατά εδώ, ξέρεις, δεν πήγα πολύ μακριά. Λαύριο που ήταν το πλοίο αραγμένο. Να, κάπου... Α, δεν φύγατε για Αμερική, Ναι, όχι, ψέμα ήταν. Πρέπει να πάτε και για Αμερική. Όχι, δεν πήγα. Δεν το ζητήσατε εκεί από εδώ? Ναι, κάτι, ξέρεις, οικονομικό είναι το ζήτημα. Και δεν τα καταφέραμε. Εντάξει, όταν γεννήθηκαν οι νύφες όμως τα πράγματα δεν ήταν τόσο τραγικά όσον αφορά στα οικονομικά. Για τον κινηματογράφο τα πράγματα είναι πάντα τραγικά όσον αφορά τα οικονομικά στην Ελλάδα. Ήταν όμως μια μεγάλη παραγωγή οι νύφες. Ναι, από τις μεγάλες, ναι. Αλλά και πάλι ξέρεις, προσπαθείς να περιορίσεις τα έξοδα. Αν γίνεται δηλαδή να το κλέψεις κάπως, αλλιώς το κλέβεις. Αντί να πας στην Αμερική, είναι πολύ έξοδο. Μας χάλασες τώρα την εικόνα ότι είχατε πάει Αμερική. Εσείς είχατε πιστέψει ότι είχαμε πάει Αμερική δηλαδή. Αλλά θέλω να σου πω, έπρεπε να μας είπες Λαύριο, τουλάχιστον να μας έλεγες ότι είχατε φύγει από την Αθήνα. Πήγαμε Αμερική. Πήγατε Αμερική? Ναι. Πολύ πήγατε. Παντού ξέρεις, πήγαμε LA, New York. Εντάξει, το ένα είναι το ένα άκρο. Θα το κάψω τελείως τώρα. Μεξικό, πήγαμε παντού, γυρίσαμε. Βραζιλία. Ναι, Route 66 και τέτοια. Θα έφυγες από την Ελλάδα? Ευχαρίστως. Για το επάγγελμά σου, έτσι? Και όχι μόνο, μου αρέσει πολύ να ταξιδεύω. Μου αρέσει πολύ να μένω σε άλλα μέρη. Δεν μου αρέσει να ταξιδεύω για λίγο, δηλαδή δεν μου αρέσει το να πηγαίνω κάπου για 2-3 μέρες, ας πούμε. Νομίζω ότι δεν έχει πολύ νόημα, δηλαδή δεν καταλαβαίνεις να μυρίσεις τίποτα, να καταλάβεις τι γίνεται στον τόπο που πήγες. Μου αρέσει δηλαδή αν είναι να πηγαίνω κάπου, να πηγαίνω από μια εβδομάδα και πάνω. Μέχρι μήνα, ξέρω εγώ. Πόσο το περισσότερο που έχεις μείνει? 4 μήνες στο Βερολίνο. Και πώς ήταν η εμπειρία? Φανταστική. Τι λέει το Βερολίνο? Το Βερολίνο είναι μια πόλη που κάποιος είχε πει κάποτε ένα πολύ σωστό, ότι έχει τα χρήματα να προάγει τον πολιτισμό, ώστε να φαίνεται ότι είναι ένας από τους κορυφαίους αυτή τη στιγμή, ένας τόπος από τους κορυφαίους όσον αφορά τον πολιτισμό. Έχει τα χρήματα να το διαφημίζει δηλαδή και να το κάνει βεβαίως. Εκεί πήγες για τουρισμό ή το συνδυάστηκε με δουλειά? Ήταν μια δουλειά στην οποία βοηθούσα, αλλά ουσιαστικά πήγα να ζήσω την πόλη. Να δω θέατρο, όπως και έβλεπα θέατρο με μέρα παραμέρα. Είχα δει όλες τις παραστάσεις που παίζονταν. Μουσεία, δρόμους. Ένας ηθοποιός που πάει ως θεατής δεν μπορεί να το αντέξει αυτό ή θέλει εκείνο να παίξει? Όχι, είναι έτσι όπως πας και εδώ σε μια παράσταση να δεις. Δηλαδή βλέπεις τι κάνει ο άλλος πάνω στη σκηνή. Και νομίζω ότι εμένα με βοηθάει τέλος πάντων να βλέπω παραστάσεις πολύ. Με βοηθάει να βλέπω σαν θεατής τι βλέπει ο θεατής από κάποιον όταν είναι πάνω στη σκηνή. Με βοηθάει πολύ. Και οι Γερμανοί πώς ήταν? Οι Γερμανοί έχουν εξαιρετική τεχνική σαν ηθοποιοί. Και αυτοί που ξεχωρίζουν από το σύνολο είναι αυτοί που δίνουν κάτι παραπάνω από την τεχνική. Πάντως οι Γερμανούς τους οποίους δεν έχουμε δει να κάνουν μεγάλη καριέρα. Όχι, όσον αφορά το στο εξωτερικό. Θέλω να πω από την Ευρώπη έχουμε δει Γερμανούς και Γάλλους να πηγαίνουν ως πούμε, στην Αμερική και να κάνουν καριέρα. Σου έρχεται κάποιος Γερμανός αυτή τη στιγμή? Γάλλους πιο εύκολα. Γερμανούς Γάλλους πιο εύκολα. Μην ξέρουμε ότι είναι Γερμανοί. Ναι, ξέρω, αλλά τώρα τα ονόματά τους δεν ξέρω. Έχει όμως πολλούς. Έχει και παλιούς ηθοποιούς και μεγάλους δηλαδή σε ηλικία. Έχει και σύγχρονους. Υπήρχε ένας τώρα που έπαιζε σε αυτή την ταινία με τον Brad Pitt που βγήκε πρόπερση. Πώς τη λέγανε? Όποιος μας ακούει, ναι, βοήθεια. Και έχει δει την και ταινία, μπορεί να μας βοηθήσει. Πολύ καλός.
Δεν θυμάμαι το όνομά του. Γενικώς με τα ονόματα είμαι λίγο φρικτή. Το όνομα σου το θυμάσαι? Όχι. Αυτό που κάνει με κάποιους που οι οποίοι ξεχνάνε ονόματα, ξεχνάνε ημερομηνίες, και λέω πώς μπαίνει στη διαδικασία. Εντάξει, όλοι οι ηθοποιοί λένε το ίδιο πράγμα στην ουσία, δεν έχω ακούσει κάποιον να πει. Πώς δεν ξεχνάς και τα λόγια σου τη στιγμή που ξεχνάς ονόματα? Τα ξεχνάς, πώς δεν το ξεχνάς? Εντάξει, είναι το λεγόμενο τρως εντόνι. εντόνι. Έχει τύχει να ξεχάσεις λόγια? Φυσικά. Έχει προσπαθεί να το σώσεις. Είναι αυτό που 3/10 του δευτερολέπτου σου φαίνονται 4 λεπτά, ας πούμε. Ότι τώρα τι κάνω και αυτό και περνάνε όλα από το μυαλό σου. Όχι, και τώρα πιο συχνά μου συμβαίνει. Ναι. Αμνησία. Όσο μεγαλώνει ο άνθρωπος. Για να το κόψαμε. Να μην κάνεις θέατρο. Όχι, αλλά έχει πολύ ενδιαφέρον. Είναι πολύ ενδιαφέρουσα στιγμή όταν ξεχάσεις τα λόγια σου. Έχει κάτι πολύ ενδιαφέρον από κάτω. Δηλαδή συμβαίνει κάτι πραγματικά ενδιαφέρον όταν ξεχάσεις τα λόγια. Δεν θες να το πάθεις αυτό. Εξαρτάται. Δεν είναι κάτι το οποίο θα θέλεις να το πάθεις σίγουρα, αλλά όταν συμβαίνει σημαίνει ότι κάτι άλλο συμβαίνει. Δηλαδή ότι κάτι σου δημιουργείται και καταλαμβάνει ένα χώρο που ξεχνάς το αυτόματο, δηλαδή το τι λέω εδώ, επειδή το ξέρω από χτες που το είπα και από προχτές που το είπα, και παίρνει κάτι άλλο χώρο μέσα σου. Είναι ωραία διαδικασία. Είναι τρίκι πολύ. Ναι, αλλά ένας θεατής που έχει απαιτήσεις από έναν ηθοποιό, αισθάνεσαι το αίσθημα ευθύνης? Ένας θεατής που έχει πραγματικές απαιτήσεις, γιατί θα πρέπει να ανοίξουμε μια κουβέντα και να πούμε τι είναι οι απαιτήσεις, μπορεί και να το εκτιμήσει το να χάσω τα λόγια μου και να μην παπαγαλίζω, π.χ. από το να έρθει και να δει μια παράσταση που θα λέω κατεβατά. Δηλαδή αν μου δημιουργηθεί κάτι πραγματικό εκείνη τη στιγμή και ξεχάσω τα λόγια, ένας θεατής που θα το εκτιμήσει αυτό είναι ο θεατής που εμένα μου αρέσει. Θα το εκτιμήσει γιατί βλέπει ότι κάτι αληθινό καταλαμβάνει χώρο. Και όχι αυτή η συνήθεια, ξέρεις, ανεβαίνω, λέω τα λόγια μου, ας πούμε. Που για μένα δεν είναι αυτό το θέατρο. Τι σημαίνει θέατρο για σένα? Τώρα... Μεγάλη κουβέντα, Πολύ. Υποκριτική? Ναι, ξέρω εγώ. Υποκριτική είναι... Υποκριτική μπορεί να σε βοηθήσει να ζήσεις 4 ζωές αντί για 1. 4 ζωές αντί για 1. Ναι, δηλαδή ότι όλα όσα θες να ζήσεις δεν μπορείς να τα ζήσεις αυτή τη ζωή, οπότε τι κάνεις? Καλά, άμα κάνεις και πολλές ζωές έχεις ζήσει πολύ περισσότερο. Ναι, το 4 είναι συμβολικός αριθμός που μπορείς να ζήσεις. Αυτός είναι ο λόγος που έγινες ηθοποιός? Μου αρέσει πολύ. Το ότι μπαίνεις στη ζωή κάποιου αλλού. Ναι. Ότι δεν έχω μόνο τις δικές μου εμπειρίες, δηλαδή ουσιαστικά χρησιμοποιώ τις δικές μου εμπειρίες για να δω πώς θα αντιμετώπιζα μια κατάσταση που συμβαίνει σε κάποιον άλλον. Ποιος ρόλος σε έχει ντριγκάρει περισσότερο ώστε να φτάσει σε αυτό το σημείο και να το ευχαριστηθείς πολύ? Λίγο πολύ όλοι. Και αυτός ο ρόλος που κάνω φέτος και πέρσι, δηλαδή όλοι έχουν το χρώμα τους. Έχεις παίξει μια παράσταση που δεν σου άρεσε ο ρόλος? Ή στην πορεία τουλάχιστον? Άλλους τους συμπαθείς περισσότερο και άλλους τους συμπαθείς λιγότερο. Συμπαθείς τους καλούς ή τους κακούς? Δεν είναι θέμα καλού ή κακού. Με νευριάζω πάρα πολύ όταν καταλαβαίνω από τη γραφή ότι κάποιος είναι παθητικός. Ότι κάποιος δηλαδή ζει μια κατάσταση από την οποία δυσκολεύεται να βγει. Και δεν κάνει κάτι γι' αυτό. Εκεί νευριάζω. Δηλαδή η περσινή η κοπέλα αυτή η Όλεγα, ας πούμε, θεωρούσα ότι είναι... Η οποία ήταν σε ποια παράσταση? Στην Αυλή των Θαυμάτων, του Καμπανέλη. Ένιωθα ότι είναι ένα πράγμα, ζει ένα δράμα από το οποίο αρνείται και η ίδια να βγει. Δηλαδή ένα... Τέλμα. Ναι, ένα τέλμα. Αλλά απ' την άλλη στην πορεία το είδα διαφορετικά. Γιατί άμα το δεις έτσι δεν μπορείς να υποστηρίξεις το χαρακτήρα. Ο ρόλος τι ακριβώς ήταν? Ο ρόλος ήταν ότι αυτή η κοπέλα ήταν παντρεμένη με κάποιον που τον αγαπούσε στην αρχή, αλλά μετά αυτός είχε πέσει ο ίδιος σε τέλμα και εκείνη έμενε μαζί του ενώ δεν περνούσε καλά, ναι, ενώ δεν ήθελε. Άρα συμβιβασμός. Κάπως, ναι, συμβιβασμός. Και όταν το είδα έτσι... Διαχρονικά συμβαίνει αυτό. Όταν το είδα έτσι, νευρίασα. Και όταν νευριάζεις δεν μπορείς να υποστηρίξεις ένα χαρακτήρα. Νευρίασες με το ρόλο? Ναι, νευρίασα με αυτό το χαρακτήρα. Και πρέπει να το δεις κάπως αλλιώς. Δεν σημαίνει να τον αγιοποιήσεις το χαρακτήρα, αλλά να βρεις μια άλλη του πλευρά η οποία να σε εκφράζει. Και είπα ότι όχι, τον αγαπάει και μένει. Δεν μένει από συμβασμό. Άρα δικαιολόγησες... Δικαιολόγησα τη στάση της με έναν τρόπο. Ναι, εν μέρει. Αν όμως δεν το δικαιολογούσες, δεν θα τον υποστηρίζεις τον ρόλο? Ναι, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Είναι σαν να είσαι εναντίον του εαυτού σου. Όπως στη ζωή, όταν είσαι εναντίον του εαυτού σου. Ναι, αλλά άμα παίξεις ένα δολοφόνο δεν σημαίνει ότι υποστηρίζεις τον δολοφόνο. Γιατί? Μπορεί να έχει τους λόγους του. Εντάξει, με κατά συρροή δολοφόνο. Όχι έναν δολοφόνο εμβρασμό ψυχής. Νομίζω ότι πρέπει να περάσεις από όλα τα στάδια και τελικά
να μην πεις ότι είναι καλός ή κακός, αλλά να προσπαθήσεις να βρεις το λόγο για τον οποίο οδηγείται σε αυτό που οδηγείται. Αυτό είναι για μένα. Ούτε να πεις ότι είναι αυτή είναι η τέλεια, ούτε να πεις ότι είναι χαντακωμένο. Οπότε αναζητάς πάντα το λόγο. Ναι, το λόγο. Για πες μας για την φετινή παράσταση και τον φετινό σου ρόλο. Την πρώτη χρονικά και θα μιλήσουμε βέβαια και για τη δεύτερη μετά. Η πρώτη είναι το όνειρο καλοκαιρινής νύχτας του Σέξπιρ, στη σκηνοθεσία Μιχαήλ Μαρμαρινού. Στο Ρεξ θα παιχτεί. Βάλε μου και εμένα λίγο, ρε Δέσποινα. Από 28-29 Νοεμβρίου. Και είναι γνωστό το έργο. Αλλά φαντάζομαι ότι παρουσιάζεται με διαφορετικό τρόπο, έτσι, σε σχέση με άλλες. Ναι, νομίζω ότι έχει κάτι διαφορετικό. Ξέρεις, είναι περίεργο να φέρεις στη σκηνή ξωτικά. Τι είναι ξωτικό, ας πούμε. Και πώς είναι το ξωτικό πάνω στη σκηνή. Ξέρεις, είναι πώς θα το δει ο καθένας. Και ο Μιχαήλ έχει έτσι μια άποψη που μου αρέσει πολύ. Δεν θα πω παραπάνω, αλλά έχει μια άποψη που... Να μας πεις λίγο μόνο πληροφορίες. Θα ανέβει η παράσταση, σας είπα, 28-29 Νοεμβρίου στο Ρεξ. Οι άλλοι ηθοποιοί που παίζουν είναι ο Νίκος Ακουρής. Θα θυμάσαι τα ονόματα? Ναι, νομίζω θα κάνω μια προσπάθεια. Ο Νίκος Ακουρής, η Ιωάννα η Παπά, η Ιωάννα Τσιριγκούλη, ο Αργύρης ο Πανταζάρας, ο Άγγελος Παπαδημητρίου, ο Χάρης ο Τσιτσάκης, ο Γιάννης ο Βογιατζής. Ποια άλλη είναι? Είναι και πολλοί κόσμος. Η Ευγενία Δημητροπούλου, ο Φίβος ο Ριμένας, η Νάντια η Μουρούζη και ο Όμπερον. Πώς τον λένε? Τον Όμπερον? Τον ξέχασα. Ο Περικλής ο Μστάκης. Ξέχασες τελικά ένα όνομα, αλλά εντάξει, το διόρθωσες. Ελπίζω να μην ξέχασα κανέναν. Λοιπόν, έχουμε τη βοήθεια από τον Μανώλη, ο οποίος μας λέει Inglourious Basterds. Μπράβο, ναι. Εκεί έπαιζε ένας Γερμανός ηθοποιός, πολύ καλός και πολύ γνωστός. Που δεν θυμάμαι το όνομά του, αν το θυμάται ο Μανώλης να μας το πει. Ωραία. Αν δεν μας το βρει, στο διάλειμμα θα το ψάξουμε στο ίντερνετ. Υπάρχει και αυτή η δυνατότητα με το Google τουλάχιστον να βρίσκεις κάποιες απαντήσεις. Μπαίνεις γενικά στο ίντερνετ? Πολύ, πάρα πολύ. Περνάω κάποιες ώρες. Όχι την ημέρα, αλλά κάποιες ώρες τις περνάω. Οπότε ενημερώνεις από εκεί? Ναι, μόνο από εκεί. Δεν βλέπω τηλεόραση καθόλου, δεν με ενδιαφέρει. Δεν έχω και τέτοιο, δεν έχω και... Πώς το λένε? Έχω αναλογική, δεν έχω... όχι, έχω ψηφιακή, δεν έχω πώς το λένε? Η αναλογική είναι η παλιά. Ναι, έχω αναλογική, ένα κουτί μεγάλο που το είχα πάρει πριν από 15 χρόνια και δεν πιάνω τίποτα πια. Πιάνω E1, E3 και Μέγκα για κάποιο λόγο. Μέγκα πώς, νομίζω δεν είναι στο ψηφιακό. Έλαντε, δεν ξέρω, νομίζω ότι υπάρχει μια συχνότητα που ακόμα παίζει στις παλιές τηλεοράσεις. Το αποκάλυψης τώρα, ξέρεις. Αλλά και πάλι δεν... Τηλεόραση έχεις κάνει? Όχι. Καθόλου, δεν έχεις κάνει? Όχι, καθόλου. Πώς δεν ήταν και σου επιλογή? Ναι, δεν ήθελα. Δεν ήθελες ακόμα και κάποιες δουλειές που ήταν καλές? Ναι, δεν το ήθελα. Δεν μ' αρέσει να με αναγνωρίζουν πολύ. Ναι, αλλά σινεμά έχεις κάνει 2 ταινίες. Ναι. Οι οποίες παρουσιάζουν επιτυχία. 2. Στα 15 χρόνια, 14 που είμαι ηθοποιός, έχω κάνει 2 ταινίες που παρουσιάζουν επιτυχία. Έχω κάνει και κάποιες άλλες που είναι πιο off. Ωραία, πάμε να μας πεις τις off και μετά πάμε στις 2 που... Καλά, για τις νύφες μιλήσαμε και πριν. Ναι, μια φεστιβαλική ταινία που δεν παίχτηκε, ας πούμε, στους κινηματογράφους ήταν το Without που είχε βραβευτεί στη Θεσσαλονίκη, του Αλέξανδρου Αβρανά. Και πέρα από αυτήν έχω κάνει αυτές τις 2 της μεγάλου μήκους. Έχεις κάνει 3 ταινίες. 3 ταινίες έχω κάνει, ναι. Μεγάλου. Εντάξει, τα 14 χρόνια δεν είναι πολλές. Όχι. Ναι. Λοιπόν, πάμε πρώτα στο Poker Face, να επιστρέψουμε στις νύφες. Ό,τι θες. Εντάξει, επιλέγεις εσύ. Απ' Παμπλόμ. Να επιλέξει Δέσποινα. Επιλέξει Δέσποινα. Poker Face λέει. Poker Face. Poker Face, λοιπόν, πάμε στην πιο καινούργια ταινία. Μια ταινία η οποία εμένα μου άρεσε αρκετά. Ήταν και το θέμα τέτοιο. Σ' αρέσουν τα χαρτιά? Δεν μου αρέσει τα χαρτιά. Μου αρέσει ο τζόγος, αλλά με την καλή έννοια του όρου. Το ρίσκο. Το ρίσκο, ναι. Γιατί ο τζόγος κρύβει και πάρα πολλούς κινδύνους και μπορείς να χάσεις τις περιουσίες. Το ρίσκο είναι το βασικά αυτό που μου αρέσει, γιατί ούτως ή άλλως ο τζόγος είναι και επικίνδυνο πράγμα, όπως είπαμε. Αλλά υπάρχει αυτή η έννοια του ρίσκου. Το Poker Face
Ήταν σε ένα σενάριο, βασισμένο σε ένα σενάριο της Άσπας Καλιάνη. Πολύ πρωτότυπο και πολύ ενδιαφέρον. Και αυτό που με έκανε να πω το ναι ήταν αυτό το σενάριο που δεν έμοιαζε με κανένα άλλο ουσιαστικά από ό,τι είχα διαβάσει. Και οι ηθοποιοί που είχαν επιλεχθεί για να παίξουν τους υπόλοιπους ρόλους, που ήταν όλοι ένας και ένας. Και που θα μου άρεσε πολύ να παίξω μαζί τους. Αυτό. Και νομίζω ότι περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Και είναι μια χαριτωμένη ταινία. Το Poker Face. Εσύ είσαι του ρίσκου ως Εύη? Μ' αρέσει. Ναι. Μπορώ να πω ότι είμαι. Άλλες φορές ναι, άλλες φορές όχι, ξέρεις, ανάλογα. Του τζόγου? Του τζόγου όχι. Καθόλου. Δεν μου αρέσουν τα χαρτιά, βαριέμαι πάρα πολύ. Αλλά το συγκεκριμένο παιχνίδι... Ο τζόγος δεν είναι μόνο τα χαρτιά, είναι και πολλά άλλα πράγματα. Εννοείς μπαρμπούτι και ζάρια και τέτοια? Είναι το στοίχημα, είναι... Μ' αρέσει το τάβλι, ας πούμε. Εντάξει, δεν είναι τζόγος, είναι ζάρια βέβαια. Είναι τύχη ρε παιδί μου, με αυτή την έννοια. Ποιο παιχνίδι πιο πολύ? Μ' αρέσουν και οι πόρτες, αλλά πιο πολύ μ' αρέσει... Έπρεπε να έχουμε ένα τάβλι να πέσαμε. Το φεύγα, ναι. Το φεύγα, μ' αρέσει. Επειδή είμαστε και ζωντανή εκπομπή, θα ακουγόταν και πολύ ωραία το ζάρι, ξέρεις. Επειδή λέμε και για πόκερ, να πάμε και σε κάτι αθλητικό, να πούμε ότι ο Ολυμπιακός νίκησε με 64-60 τον Παναθηναϊκό μέσα στο ΆΚΑ. Μάλιστα. Δεν ξέρω αν ασχολείσαι γενικά με αθλητισμό. Καθόλου. Καθόλου. Έως και καθόλου. Ο Ολυμπιακός ξέρεις ότι είναι πρωταθλητής Ευρώπης στο μπάσκετ? Όχι. Α, το μαθαίνεις τώρα. Αλλά χαίρομαι πολύ που το μαθαίνω. Μπράβο στον Ολυμπιακό, μπράβο. Οπότε δεν θα λέγαμε ότι υποστηρίζει κάποια ομάδα. Όχι μωρέ, δεν... Πέρα από την Καβάλα. Την Καβάλα τώρα για ευνόητους λόγους, ναι, αλλά δεν πολύ ασχολούμαι, όχι. Δεν τα ξέρω τι γίνεται. Παναθηναϊκός είμαι. Γιατί, όχι, μένω κοντά στο Παναθηναϊκό, αλλά δεν είμαι Παναθηναϊκός. Ναι, μένεις και κοντά στο γήπεδο. Άσε, γίνεται χαμός, τώρα θα επιστρέψει λέει, οι αγώνες θα γίνονται πάλι εκεί. Στη Λεωφόρο. Στη Λεωφόρο. Οπότε... Εντάξει, το ΆΚΑ δεν είναι και γήπεδο για να... Δεν είναι έδρα. Και ειδικά αληθεύει για το φετινό Παναθηναϊκό. Ότι θα γυρίσουν οι... Ήταν να γίνει το γήπεδο στο Βοτανικό, τελικά δεν έγινε ποτέ. Υπάρχουν αυτές οι φήμες. Η Λεωφόρος ούτως ή άλλως είναι ένα γήπεδο πιο καμίνι. Και έτσι όπως είναι ο Παναθηναϊκός φέτος δεν υπάρχει λόγος κανένας να είναι στο ΆΚΑ. Ναι. Εσύ κάτι τώρα για να το λες, κάτι θα ξέρεις. Δεν πάει καθόλου καλά ο Παναθηναϊκός. Ναι. Στο ποδόσφαιρο. Γιατί? Γιατί μειώθηκαν και οι προϋπολογισμοί. Χτύπησε και τον αθλητισμό η κρίση. Εντάξει, εννοείται πως χτυπάει η κρίση. Ακόμα και ο Ολυμπιακός στο ποδόσφαιρο είναι χειρότερος από πέρυσι. Στο μπάσκετ πάντως διατήρησε το βασικό του κορμό και αυτό είναι σημαντικό. Μια ομάδα με πολύ νεανικό σύνολο. Να πούμε τα αθλητικά. Δεν έχεις πάει στο γήπεδο ποτέ? Έχω δει 2 αγώνες ποδόσφαιρο. Δεν θυμάμαι να σου πω τώρα ποιοι ήταν. Τον Παναθηναϊκό έχω δει, αλλά δεν σημαίνει τίποτα για αυτό. Εσύ πήγες δηλαδή και δεν ήξερες τι έβλεπες? Όχι, περίμενε. Πήγα σε ένα αγώνα Παναθηναϊκός Μαγιόρκα στη Λεωφόρο. Αυτό που είχαμε κερδίσει 6 χρόνια πριν, Champions League. Μη σου πω και 10 χρόνια πριν. Πρέπει να είναι. Και είχαμε κερδίσει 3-0 αν θυμάμαι καλά. Και πανηγύριζα εγώ χωρίς κανένα λόγο. Πήγα. Πανηγύριζα. Επειδή ήταν ελληνική ομάδα, λέω α, τι ωραία. Μπράβο. Και όλοι γύρω λέγανε είναι γουρλού, να ξανάρθει, να ξανάρθει. Και δεν πήγες κάνα 0-4. Ναι, ποτέ ξανά δεν ξαναπήγα, δεν ξαναπάτησα. Πέρα από πρόπερση που είχα πάει και είχα δει Παναθηναϊκό πάλι, αλλά δεν θυμάμαι ποια ομάδα. Ξενή. Όχι, ελληνική. Πήγες σε μάτς ελληνικού αθλήματος? Ναι. Έκανες αυτό το μεγάλο βήμα? Ναι, και επειδή με τους φίλους που πήγα ήταν Παναθηναϊκοί, πρέπει να έπαιζε με τον ΠΑΟΚ. Όπου εγώ είμαι λιγάκι πιο ΠΑΟΚ. Λόγω βορρά. Και μου αρέσουν πολύ τα συνθήματα των ΠΑΟΚτσίδων, δηλαδή δεν υπάρχει το Τούμπα, έχεις πάει Τούμπα? Δεν έχω πάει. Να πάω μια Τούμπα. Θα πάω μια Τούμπα. Όταν ανέβεις πάνω? Θα πάω. Αλλά περνούσα για να πάω στη σχολή, γιατί η σχολή μας ήταν στην Τούμπα, η δραματική σχολή στη Θεσσαλονίκη. Και γινόταν χαμός, θυμάμαι ότι ήταν έντονα τα πράγματα πολύ. Οπότε σ' άρεσαν και τα συνθήματα? Ναι, τα συνθήματα που βγάζουν οι ΠΑΟΚτσίδες δεν υπάρχουν. Πάμε τα συνθήματα, αν δεν ξεφεύγουν πολύ στις βρισχές, είναι μερικά που είναι πολύ πετυχημένα. Εξαιρετικά. Και έχουν πολύ πλάκα. Εξαιρετικά. Όντως τα συνθήματα, αλλά επειδή εδώ ο Βαγγέλης μας φωνάζει, πάμε σε ένα σύντομο διάλειμμα και επαναρχόμαστε σε λίγο να μιλήσουμε για περισσότερο Poker Face και λιγότερο για ποδόσφαιρο μπάσκετ. 9 η ώρα και είστε βέβαια συνδεδεμένοι στον Karma Radio, η εκπομπή All for Fun Live, και έχουμε την απάντηση που είχαμε θέσει αυτό το ερώτημα για τον ηθοποιό που παίζει με τον Brad Pitt στο Inglourious Basterds, ο οποίος είναι ο Christoph Waltz. Εξαιρετικός. Τον είχα δει στο Βερολίνο τότε που έπαιζε. Πολύ ωραίος ηθοποιός.
Στο Βερολίνο έπαιξες? Εγώ, όχι, πού να παίξω. Σε τι γλώσσα? Α, μόνο γερμανικά. Κυρίως γερμανικά, ναι. Για να παίξεις γενικά, να δουλέψεις στη Γερμανία χρειάζεται να ξέρεις καλά τη γλώσσα. Και κυρίως το θέατρο, εντάξει. Είναι πολύ δύσκολο. Βέβαια είναι ο Δημοσθένης που έπαιζε στην ταινία που σου αρέσει, στο τέλος εποχής, ο Δημοσθένης Παπαδόπουλος. Δουλεύει τώρα στη Γερμανία. Ναι, δουλεύει στη Γερμανία ο Δημοσθένης, στο θέατρο. Ξέρει γερμανικά? Έμαθε. Εσύ ξέρεις αγγλικά? Εγώ ξέρω αγγλικά, ναι. Και θα μπορούσες να κάνεις όμως καριέρα σε Γαλλία? Βρίσκεις? Το γαλλικό. Θα πρέπει να μάθω γαλλικά και δεν ξέρω καθόλου. Δεν ξέρεις γαλλικά? Όχι καθόλου, μου αρέσουν πάρα πολύ. Σχολείο τι κάνετε, αγγλικά? Αγγλικά, ναι. Α, ήσουν οπότε είσαι τυχερές σου καλά αγγλικά. Εγώ πήγα σε σχολείο με γαλλικά και εντάξει, δεν το είχαμε τίποτα. Αλλά να σου πω, το έχω στο πρόγραμμα να μάθω μια ξένη γλώσσα. Τώρα είναι ευκαιρία που είναι και όλα φτηνά. Αν έχεις κάποια λεφτά, βλέπω ότι κάτι προσφορές σε κάτι φροντιστήρα. Λέει άμα πάνε 2 άτομα, ο ένας σε δωρό. Αλήθεια. Καλό είναι κάποια στιγμή ξέρεις να υπάρχει και ανταλλακτικό. Εγώ σου κάνω μαθήματα υποκριτικής, μου κάνεις μαθήματα γαλλικών. Υπάρχει ήδη αυτό. Ναι, ναι. Ναι, ισχύει. Εγώ ξέρω ανθρώπους που το κάνουν. Είναι καλή περίπτωση. Θα είναι καλά της κρίσης. Πολύ, πολύ καλή εδώ περίπτωση. η Δέσποινα να σου μάθει τένις. Και εγώ θα τους κάνω μαθήματα. Λοιπόν, πάμε στο Poker Face ξανά. Να πάμε. Για πες μας για το τζόγο που λέγαμε πριν. Ναι, βαριά με τα χαρτιά, αυτό που σου λέγα. Δεν μ' αρέσει να παίζω χαρτιά. Δηλαδή και τα Χριστούγεννα πρωτοχρονιά που κάθονται οι άνθρωποι, οι φίλοι να παίξουν χαρτιά, εγώ βαριέμαι φρικτά. Δεν μπορώ. Βέβαια το συγκεκριμένο παιχνίδι έχει πλάκα, γιατί έχει να κάνει πάρα πολύ με το πώς ψυχολογείς τον άλλον. Δηλαδή κάθεται κάποιος απέναντι. Έχει να κάνει με την μπλόφα βασικά. Έχει να κάνει με την μπλόφα, ναι. Και το πόσο ακέραιος μπορείς να είσαι σε σχέση με το πώς σε κοιτάει, πώς τον κοιτάς, οι κινήσεις σου μετρημένες. Εσύ μπλοφάρεις? Νομίζω ναι. Στη συνέντευξη μπλοφάρεις τώρα? Όχι, γιατί να μπλοφάρω. Και να καταλαβαίνεις αν ο άλλος μπλοφάρει. Άμα μπει στη διαδικασία, άμα σε ενδιαφέρει να το κάνεις αυτό, ναι, μπορεί και να καταλάβεις, μπορεί να πιάσεις κάτι. Αλλά δεν μ' αρέσει μόνο να μπαίνω σε αυτό το παιχνίδι. Δηλαδή θεωρώ ότι ο άλλος μου μιλάει έτσι όπως του μιλάω κι εγώ. Δηλαδή. Και μετά την ταινία δεν σου κινείς το ενδιαφέρον να ασχοληθείς με τον τζόγο? Μπα, καθόλου. Κατά τη διάρκεια της ταινίας και πριν ξεκινήσουμε γυρίσματα έμαθα να παίζω. Α, έμαθες κιόλας? Ναι, ναι, βέβαια. Τι να. Έπρεπε να κάνω συγκεκριμένες κινήσεις. Δηλαδή έπρεπε να ξέρω. Μ' αρέσει να ξέρω τι κάνω. Στην τύχη πιστεύεις? Ναι. Που νομίζω ότι είναι περισσότερο θέμα timing, δηλαδή να βρεθείς τη σωστή στιγμή, τη σωστή ώρα. Αυτό για μένα είναι timing και τύχη άρα. Αλλά ναι, πιστεύω. Αλλά να λέει, πιστεύεις ότι και κάποιοι ορίζουν τα πράγματα μόνοι τους? Νομίζω δηλαδή, ότι η τύχη, αυτό που λες, δηλαδή η τύχη σε βοηθάει όταν την προκαλείς. Δηλαδή όταν αφήνεις τα ενδεχόμενα ανοιχτά, όταν δεν φοβάσαι. Δηλαδή ανοίγεις μέτωπα και κάτι από όλα αυτά θα γίνει, πιστεύω. Και στην ταινία υπήρχε και ένα πράγμα συναισθηματικού χαρακτήρα. Το έχει νιώσει αυτό γενικά για τα πράγματα? Υπάρχουν πράγματα που σου δίνουν συναισθηματική αξία? Τι με ρωτάς ακριβώς? Λέω ότι στην ταινία υπήρχε ο έρωτας λες, μεταξύ του... ένα συγκεκριμένο αντικείμενο που το αντικείμενο, το γούρι. Ναι. Λέω αν το έχεις και εσύ. Όχι, δεν περνάω από τέτοιες καταστάσεις. Ξέρεις, να έχω μαζί μου το γούρι μου και τέτοια. Όχι, δεν μου έχει συμβεί ποτέ. Όχι. Με ανθρώπους φαντάζομαι όμως. Υπάρχουν πράγματα που έχουν συναισθηματική αξία για μένα, αλλά αυτό ήταν κάτι παραπάνω. Ήταν και λίγο. Λειτουργούσε σαν γούρι. Που δεν έχω τέτοια σχέση με τα αντικείμενα. Αλλά αντικείμενα συναισθηματικής αξίας φυσικά και έχω. Πάμε και στις νύφες. Να πάμε. Πόσα χρόνια πριν? Το 2003 γυρίστηκε, το 4 προβλήθηκε. Α, έχουν περάσει τόσα χρόνια. Ναι, βέβαια. Εκεί πώς επιλέχθηκες? Εκεί είχα ένα φίλο που ήμασταν διακοπές και αυτός δούλευε ηχολήπτη στην προηγούμενη ταινία του Παντελή του Βούλγαρη. Και όταν γυρίσαμε στην Αθήνα ήθελε να πάει από το γραφείο να πληρωθεί, να ρωτήσει κάτι, δεν θυμάμαι, και περάσαμε μαζί από το γραφείο. Και τότε ο Παντελής έκανε casting και με είδε και... εγώ δεν το ήξερα ότι έκανε casting και με είδε και μου λέει κάνω casting, έλα να περάσεις από casting. Α, τυχαία δηλαδή? Ναι, τελείως τυχαία. Και πήρες το ρόλο? Ναι, μετά από κάποιο καιρό. Γιατί ήταν 5 χρόνια περιμέναμε να γίνει η ταινία. Οπότε στην αρχή μου είχε πει ο Παντελής ότι θα είμαι στην ταινία, αλλά δεν ήξερα ότι θα κάνω αυτό το ρόλο. Και περνώντας τα χρόνια τελικά. Και μέσα της ταινίας πήγες σε Λος Άντζελες, πήγες στη Νέα Υόρκη. Ναι, Route 66 και τα λοιπά. Ναι, Route 66. Ποιο είναι το πιο μακρινό ταξίδι που έχεις κάνει? Το πιο μακρινό ταξίδι που έχω κάνει, που έχω πάει στο Μαρόκο. Έχεις πάει Μαρόκο?
Να πούμε βέβαια ότι η χορηγός εκπομπής μας είναι η εταιρεία El Greco Filipino, Δεν έχω πάει στις Φιλιππίνες. η οποία εισάγει ελληνικά προϊόντα στις Φιλιππίνες. Εντάξει, είναι αρκετά μακρινό σαν ταξίδι. Πες μας εμπειρίες από το Μαρόκο. Ορίστε. Μέχρι να ανάψει βέβαια το τέτοιο. Το Μαρόκο. Μάλλον θέλουμε άλλο αναπτήρα, έτσι. Θέλουμε άλλο αναπτήρα, δεν μας δίνει εδώ πέρα. Ο Βαγγέλης σας έδωσε ένα αναπτήρα που το έχει ζητήσει. Όχι, Δεν το δίνει ο Βαγγέλης. Βαγγέλη, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Εδώ πέρα έχουμε φέρει Εύη Σαουλίδου και δεν της δίνεις. Ήρθα στην εκπομπή, δηλαδή ήρθε στην εκπομπή για γνωριστήκαμε, να πάρει- κάνουμε τόση ήρθε καλή στην- παρέα. ήρθε και- στην εκπομπή για να πάρει τον αναπτήρα. Βασικά καταλάβες. γι' αυτό ήρθα, ναι. Μου έταξε αναπτήρα. Όχι αυτόν το συγκεκριμένο. Α, η συναισθηματική αξία που λέγαμε. Τι Συναισθηματική έχεις, Βαγγέλη, με αξία. αυτόν τον αναπτήρα? Είναι το γούρι σου. Βάζουμε ένα στοίχημα ότι μέχρι να φύγω να τον πάρω. Εντάξει, ξέρεις, αυτό είναι αυτό που λένε οι γυναίκες ότι στο τέλος θα παίρνουν αυτό που θέλουν. Έτσι με τον τρόπο λένε. τους. Συμβαίνει, συχνά δεν συμβαίνει. Δεν νομίζω, μωρέ, εντάξει. Ναι, το προκαλούμε τώρα. Να τον προκαλούμε. Λοιπόν, τι λέγαμε. Λέγαμε το Μαρόκο. Α, για το Μαρόκο. Το Μαρόκο είναι πολύ ωραία χώρα. Πάρα πολύ. Προσγειωθήκαμε στην Καζαμπλάνκα και μετά πήγαμε στη Ραμπάτ που είναι η πρωτεύουσα και από εκεί νοικιάσαμε ένα αυτοκίνητο και κάναμε όλο το εσωτερικό για να κατέβουμε κάτω μέχρι το Μαρακές, όπου αφήσαμε το αυτοκίνητο και μετά φύγαμε από Μαρακές. Μείναμε 11 μέρες, ήταν πολύ ωραία διαδρομή. Ειδικά αυτό που κάναμε το εσωτερικό της ερήμου δηλαδή, ήταν εξαιρετική εμπειρία. Η εμπειρία της ερήμου σίγουρα ακούγεται δελαστική. Κοίτα, Και θα σου πω. γοητευτική παράλληλα. Υπάρχει στη σύγχρονη ψυχολογία ένας όρος που λέγεται νοσταλγία της ερήμου. Και σημαίνει, μάλλον περιγράφει ένα συναίσθημα ότι αν πας μια φορά στην έρημο, πάντα θα σου λείπει. Οπότε ισχύει σε αυτό. Ναι, 100%. Στην έρημο τι νιώθεις? Σαν να είσαι σε άλλο πλανήτη, νιώθεις. Νιώθεις ότι το σύμπαν είναι απέναντι και εσύ μια κοκκιδά? Ναι, περνάς και από αυτή τη διαδικασία σίγουρα. Γιατί φαντάσου ότι στην ελληνική ύπαιθρο το βράδυ ακούς κουκουβάγες, γιόνιδες, πουλιά, έντομα, πολλά πράγματα. Στην έρημο δεν ακούς τίποτα. Στην έρημο φαντάζομαι όμως πόση ώρα κάθεσαι? Όσες ώρες, όλο το βράδυ, ξέρω εγώ, όποτε Μείνατε εκεί δηλαδή? Ένα βράδυ μείναμε Σε έξω. ξενοδοχείο? Όχι, έξω, στο ύπαιθρο. Μείνατε στην έρημο? Ναι. Εντελώς δηλαδή? Ναι. Και οι θερμοκρασίες πώς είναι εκεί πέρα? Είχαμε πάει εποχή που είχε πάρα πολύ ζέστη και το βράδυ έπεφτε θερμοκρασία, αλλά όχι πολύ, δηλαδή δεν είχε πάρα πολύ. Δεν πάει κρύο. πολύ μείον? Υπάρχουν εποχές που πέφτει πάρα πολύ θερμοκρασία και έχει το βράδυ πολύ κρύο, αλλά δεν ήμασταν σε τέτοια εποχή εμείς. Κάποια στιγμή δηλαδή οδηγούσαμε για να πηγαίναμε σε ένα άλλο μέρος, σε μια όαση, και πριν φτάσουμε σε αυτή την όαση σταματήσαμε στην άκρη. Καλά, σε όλα τα χιλιόμετρα που κάναμε. Οδηγείς? Όχι, με πινακίδες λειτουργείς. Το εσωτερικό αυτό που κάναμε εμείς ήταν γύρω στα 1500 χιλιόμετρα. Φαντάσου ότι... 1500? Ναι. Πολλά. Σου λέω, Σε μείναμε πόσες αρκετές μέρες. Στις 11 μέρες λες 1500? Όχι. Στο εσωτερικό της ερήμου 1500. Που αυτό το κάναμε σε 2,5 μέρες. 3. Έρημος? Έρημος, ναι. Περνούσες και από οάσεις και από χωριά, αλλά βασικά ο δρόμος ήταν... Όταν λέμε έρημος δεν εννοούμε τζιπ, εννοούμε υπάρχει δρόμος. Υπάρχει εθνική οδός δηλαδή, μικρή μένα, αλλά υπάρχει. Είχα πολύ πλάκα γιατί πήγα να νοικιάσω ένα αυτοκίνητο και λέω τι αυτοκίνητο θα χρειαστώ για να διασχίσω, ξέρω εγώ, το εσωτερικό του Μαρόκο. Και μου λένε ένα οποιοδήποτε αυτοκίνητο, δεν χρειάζεται να έχετε τζιπ. Δηλαδή το τζιπ το παίρνεις ουσιαστικά για να κάνεις διαδρομές, ξέρεις, τους αμόλοφους κτλ. Κάνατε διαδρομές στους αμόλοφους? Ναι, αλλά με άλλο αυτοκίνητο. Δεν κολλούσε? Όχι. Και για πες μας την νοσταλγία της ερήμου. Αυτό Το ότι... νιώθεις πότε, μόλις φεύγεις? Ναι, από τη στιγμή που θα φύγεις και μετά πάντα θα θες να επιστρέψεις στην έρημο. Δηλαδή τώρα θα ήθελες να είσαι στην ερημό? Άνετα. Καλά, όχι τώρα που είμαστε στην εκπομπή μας. Και τώρα ακόμα, να πάμε όλοι μαζί εκεί να κάνουμε εκπομπή. Είναι πολύ ωραία εμπειρία. Δηλαδή κάποια στιγμή ένα βράδυ σταματήσαμε δεξιά και φαντάσου λοιπόν ότι σε αυτά τα 1500 χιλιόμετρα που σου λέγα συναντήσαμε γύρω στα 70 αυτοκίνητα, όχι παραπάνω. Αυτό ακούγεται όμως σαν ένας τρόπος να θες να ξεφύγεις, να απομονωθείς. Ήθελα. Δηλαδή όταν βλέπεις 70 αυτοκίνητα μιλάμε... Ήθελα να φύγω. Για πολύ λίγο κόσμο ήθελα να φύγω. δεις Είχα μέσα φύγει εκεί. ένα μήνα από Ελλάδα τότε και είχα πάει 11 μέρες στο Μαρόκο, 10 μέρες στην Τινησία, σε κάτι χωριά και στην Αίγυπτο. Άλλες 10 μέρες. Γύρισες όλη τη Βόρεια Αφρική. Ναι. Τώρα θέλω να πάω πιο κάτω. Να πας. Μακάρι. Σαφάρι. Ναι, εντάξει, σαφάρι. Θέλω να πάω να δω Σε πώς ποια είναι. χώρα? Παντού θέλω να πάω. Εντάξει, δεν έχω κάτι συγκεκριμένο, αλλά θέλω να ταξιδέψω πολύ. Η Αφρική μου αρέσει πάρα πολύ σαν τόπος.
ό,τι έχω δει. Και η Νότια Αμερική. Έχεις πάει? Όχι, ποτέ. Και θέλω πάρα πολύ να πάω. Θέλω να πάω Αργεντινή, θέλω να πάω Κολομβία. Θέλω. Πάρα πολύ. Οπότε έχεις μια ταξιδιάρικη γενικά διάθεση. Μ' αρέσουν. Σε ποιον δεν αρέσουν τα ταξίδια? Μ' αρέσουν πολύ. Ναι. Εντάξει, αρέσουν τα ταξίδια. Κάποιοι μπορεί να βαριούνται να πάνε και μέχρι εκεί. Λες. Ναι, εμένα μου αρέσει πολύ να ταξιδεύω. Και μου αρέσει να γνωρίζω ένα τόπο. Δηλαδή το καλύτερο είναι αυτό, να νοικιάζω ένα αυτοκίνητο και να πηγαίνω να βλέπω πώς είναι μέσα. Το εσωτερικό. Όχι μόνο οι κεντρικοί άξονες, ρε παιδί μου, οι κεντρικές πόλεις. Και συναναστρέφεσαι και με τους ντόπιους. Αναγκαστικά, ναι. Τι αποκόμισες από Πολύ Μαρόκο? φιλικός λαός είναι, πάρα πολύ φιλικός λαός. Μαρόκο, Μαροκινοί την ίση πρέπει να μοιάζουν κιόλας. Πολύ, πάρα πολύ. Χαρακτήρες. Πολύ. Η Τινησία είναι πιο τουριστική ουσιαστικά από το Μαρόκο. Όχι ότι το Μαρόκο Εντάξει, δεν είναι. Είναι βόρεια ενώ το Μαρόκο είναι βόρειο-δυτικά. Και το Μαρόκο είναι τουριστικό, αλλά έχει πιο πολύ χρώμα, πιο πολύ... Δηλαδή, ας πούμε, υπάρχουν ακόμη εργάτες που κάνουν, τεχνίτες μάλλον που μπορούν να κάνουν ψηφιδωτά, αυτά τα απίστευτα ψηφιδωτά που κάνουν οι Μαροκινοί. Ενώ στην Τινησία δεν υπάρχουν, φέρνουν από το Μαρόκο. Είναι πιο γνήσιοι οι Μαροκινοί, πιο... Ωραία, το κρατάμε αυτό. Ναι. Και Αίγυπτος? Σταματάω που λες στην άκρη του δρόμου, θα σου πω για την Αίγυπτο, και ξαφνικά δεν ακούς τίποτα πέρα από το τσικ τσικ της μηχανής του αυτοκινήτου που είναι ζεστό ακόμα. Ξαφνικά ηρεμεί και αυτό και δεν ακούς τίποτα. Κοιτάω αριστερά και βγαίνει ένα πελώριο φεγγάρι, μια πανσέλινος από αριστερά που ήταν... Να πήγατε και σε πανσέλινο, εντάξει. Ναι, δηλαδή και λες που είμαι. Δεν βλέπεις τίποτα, δεν έχει φώτα στους δρόμους, τίποτα και δεν ακούς τίποτα. Και είναι σαν να είσαι στον Άρη. Μια απέραντη μοναξιά. Απέραντη μοναξιά, εγώ συγκεκριμένα πιο πολύ σε πολύ κόσμο μέσα νιώθω παρά εκεί. Αυτό είναι αντιφατικό για αρκετούς ηθοποιούς, έτσι. Δηλαδή, ενώ θέλετε να παίζετε με κόσμο, κατά βάθος έχετε αυτή τη μοναξιά, τη μοναχικότητα. Μπορεί, ναι. Ναι, συμβαίνει αυτό καμιά φορά. Θες να πεις κάτι, θες να εκφράσεις κάτι. Αλλά την άλλη θες μετά να είσαι μόνος σου. Θες να είσαι και μόνος σου. Όχι απαραίτητα, ξέρεις, δεν είμαι ένας άνθρωπος που θα ανακλειστεί στο σπίτι του και... Αλλά μα θέλω... και μόνο το γεγονός ότι θες να πας ταξίδια σημαίνει ότι δεν είσαι μοναχικός. Ναι, όχι, ναι. Και θες να γνωρίζεις και νέους πολιτισμούς. Μ' αρέσουν πολύ. Οι άνθρωποι και οι διαφορετικοί λαοί μ' αρέσουν πολύ. Πες μας και για Αίγυπτο. Και η Αίγυπτος, καλά. Στην Αίγυπτο πέρασα 3-4 μέρες στο Κάιρο και στο αρχαιολογικό μουσείο του Καΐρου. Δηλαδή είχα δει τα πάντα, όλες τις μούμιες, όλα τα πάντα. Μου άρεσε πάρα πολύ όλο αυτό το κομμάτι. Μου άρεσε πάρα πολύ το... Ήθελα να γίνω αρχαιολόγος όταν ήμουν μικρή. Α, έτσι εξηγείται και η διάθεση για τα ταξίδια. Γιατί οι αρχαιολόγοι φαντάζομαι ότι είναι μέσα στη φύση τους να θέλουν να κάνουν ταξίδια. Μπορεί, δεν ξέρω. Αλλά νομίζω ότι για να γίνεις αρχαιολόγος επίσης πρέπει να έχεις και μια αγάπη για το παρελθόν. Την έχεις αυτήν? Έχω, ναι. Έχω. Αλλά λέει δεν πρέπει να κοιτάς πολύ πίσω. Σήμερα αγόρασα ένα βιβλιαράκι και λέει όποιος κοιτάει πολύ πίσω διατρέχει τον κίνδυνο να μην έχει σκιά. Να μην τον ακολουθεί η σκιά του. Και μ' άρεσε αυτό. Δηλαδή το σώσου. Πολύ πίσω τι λέμε τώρα, για αρχαία Ελλάδα π.χ. ή για 100 χρόνια πριν? Τι να σου πω, μ' αρέσει το παρελθόν. Δηλαδή μ' αρέσει να κοιτάω πίσω και σε σχέση με αυτό να βλέπω μπροστά. Μου αρέσει, ναι, τις προάλλες πήγα στο αρχαιολογικό μουσείο, ας πούμε, τρελάθηκα. Δεν είχα πάει τόσα χρόνια. Πας σε μουσεία? Πάω, ναι. Δεν είσαι από τους Έλληνες που πάνε στα μουσεία, μόνο το πάω στο εξωτερικό. Μα σου λέω, δεν είχα πάει στην Αθήνα, δεν είχα πάει στο αρχαιολογικό μουσείο και πήγα τώρα την προηγούμενη. Στο Μουσείο Ακρόπολης? Δεν έχω πάει ακόμα. Αλλά θα πάω σύντομα. Ναι, αξίζει. Και νομίζω ότι όσοι το επισκέπτονται δεν μένουν στη μία φορά, πάνε κι άλλες. Μπορεί, ναι. Δηλαδή αν πας μία φορά νομίζω ότι θα πας κι άλλες. Μας κάνει νόημα. Τι έχουμε, τραγούδι? Έχουμε εδώ πρόταση από τον Αλγκρέκο. Λέει τι θα έλεγες μια επίσκεψη στις Φιλιππίνες? Αλήθεια? Ο χορηγός μου κάνει πρόταση? Πρόταση. Βεβαίως, ναι, πολύ ευχαρίστως. Εντάξει. Δέχομαι. Να δούμε τι έξω θα καλύψει όμως, έτσι. Όλα εννοείται. Όλα. Λοιπόν, και ο Μανώλης μας λέει λίγα λόγια για την ταινία Poker Face. Είπαμε κάποια πράγματα για την ταινία. Είπαμε, Μανώλη, ναι. πες μας τι ακριβώς θες να το ρωτήσουμε παραπάνω για την ταινία. Εδώ ο Βαγγέλης μας καλεί να πάμε σε τραγούδι. Τι θα παίξει, Βαγγέλη? Δεν λες? Είναι έκπληξη. Απειλητικό ακούστηκε αυτό πάντως, έτσι λίγο. Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε το τραγούδι που έχει επιλέξει ο Ευάγγελος Κάρακαλ, ο οποίος έχει εκθρονίσει τη Δέσποινα Καρατζαμάτη. Έχαμε να δούμε τη Δέσποινα τόσο καιρό και έχει κάτσει εκεί πέρα ο Ευάγγελης και δεν φεύγει, έτσι. Την έχει βάλει πάνω σε ένα ηχείο εκεί πέρα την κακομοίρα. Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε τραγούδι και επιστρέφουμε σε λίγο. 20 λεπτά μετά τις 9, συνδεμένοι πάντα στον Karma Radio και έχουμε πρόταση εδώ πέρα. Λοιπόν, λέει πρόταση για ταξίδι Φεβρουάριο ή Μάρτιο με όλα τα έξοδα πληρωμένα για φιλοξενία στο σπίτι μας για να μην αισθάνεσαι τη μοναξιά του ξενοδοχείου. Για Φιλιππίνες. Ναι, αλλά έχεις
Έχεις παραστάσεις, δεν Πόσες μέρες χρειάζομαι για να κάνω αυτό το ταξίδι? Για να πας Φιλιππινές. Ναι. Γιατί μια μέρα για να πας και μια μέρα για να γυρίσεις. Οπότε 2 μέρες σίγουρα. Γιατί Φεβρουάριο-Μάρτιο? Δεν το κάνουμε εκεί μετά, εκεί τέλος Άνοιξης που είμαι πιο ελεύθερη? Εντάξει, το εξετάζουμε. Αν γίνεται. Αντιπρόταση στο χορηγό. Ναι. Λοιπόν, να ευχαριστώ πολύ πάντως στον Hornet. Περιμένουμε και το Μανώλη να μας πει τι θέλει να ρωτήσουμε για το Poker Face. Εδώ μας ρωτάει ο Θανάσης το πάρτι του Karma Radio, πότε είναι? Είναι 3 Νοεμβρίου στο Absenti. Εκεί θα είναι όλη η παραγωγή του Karma Radio. Περιμένουμε και την Εύη, η οποία το βλέπω χρόνο να έρχεται. Εντάξει, δεν πειράζει. Δεν ξέρεις πότε τι γίνεται. Ναι, σε απείλησε ο Βαγγέλης βασικά. Με απείλησε ο Βαγγέλης? Τώρα πήρε μικρόφωνο ο Βαγγέλης τώρα. Για πες. Συγγνώμη, αλλά δεν ήταν απειλή να συνεννόμαστε. Λοιπόν, για πες Βαγγέλη. είπαμε ότι πρέπει να έρθει στο πάρτι. Λοιπόν, και μου λέει ότι για να έρθει στο πάρτι πρέπει να πάρει τον αναπτήρα. Δηλαδή το διαπραγματευόμαστε. Ναι, αλλά μας πείτε, μπορεί να πάρει τον αναπτήρα και να έρθει στο πάρτι. Αποκλείεται. Κοίτα, εγώ είπα θα έρθει στο πάρτι και όταν θα έρθει στο πάρτι θα του δώσει τον αναπτήρα. Ωραία, είναι αυτό που είπαμε. Το ανταλλακτήριο. Ναι, παίζει ανταλλαγή εδώ. Εκμεταλλεύεται την αδυναμία τώρα με αυτόν τον αναπτήρα. Διαπραγματεύσεις είναι σκληρές. Δεν ξέρω τελικά τι θα γίνει. Ναι, θα το σκεφτώ. Με το μάνατζερ σου. Θα το συζητήσω με... Σιγά να μην έχω μάνατζερ. Ωραία, θα τη συνεχίσουμε. Θα γίνεις ο μάνατζερ. Όχι, δεν προλαβαίνω. Καλά, δεν είσαι και τόσο πολύ άσχολο. Εντάξει, είπαμε. Θα ήθελες. Εντάξει, θα μας τα πείσεις μετά. Λοιπόν, επιστρέψουμε στην... Αυτή η ταξιδιάρικη διάθεση πάντως μας έκανε καλό με την Αφρική που λέγαμε. Οπότε επόμενος στόχος είναι να πας πέρα από τις Φιλιππίνες. Πέρα από τις Φιλιππίνες, ναι. Νότια Αφρική. Ναι. Θα ήθελα πολύ να πάω Γκάνα. Θα ήθελα πολύ. Αυτό είναι Δυτική Αφρική. Δυτική Αφρική, μπράβο, ναι. Από εκεί και κάτω. Λοιπόν, εδώ έχουμε την ερώτηση του Μανώλη. Πώς ήταν η συνεργασία και τι εντυπώσεις της άφησαν ο Αντώνης Καβετζόπουλος και ο Άλκης Φούκουλος? Ο Αντώνης είναι εξαιρετικός και ο Άλκης επίσης. Γενικώς όλα τα παιδιά είναι ο ένας καλύτερος από τον άλλον. Οι εντυπώσεις μου είναι μόνο θετικές. Ο Χρήστος ο Δήμας που είναι ο σκηνοθέτης είναι ένα γλυκύτατο παιδί και εύχομαι να ξανασυνεργαστούμε. Και... Θα θέλουμε τους χαιρετισμούς, αν μας ακούει. Βεβαίως, γιατί μου είπε να σου δώσει χαιρετισμούς. Τέλεια. Και εντάξει, ο ένας ήταν πιο βοηθητικός από τον άλλον. Και ο Άλκης που είχαμε όλη την ταινία μαζί, αλλά και ο Αντώνης που έκανε τον μπαμπά μου, ας πούμε, με βοήθησε πάρα πολύ στις σκηνές. Και γενικώς νομίζω ότι ήμουν πολύ τυχερή που έπαιξα μαζί τους. Είναι μια ταινία που βγήκε λίγο πριν τις εκλογές. Βγήκε σε άσχημη χρονική στιγμή, ναι, βγήκε λίγο πριν τις εκλογές που, εντάξει, δύσκολα πήγαινε η ταινία τότε. Αν είχε βγει καλύτερη εποχή, νομίζω ότι πήγαινε πολύ καλύτερα. Βέβαια, ξέρεις, και ειδικά με αυτές τις εκλογές. Πρέπει να βγει κοντά στις γιορτές. Μιας και ο τίτλος είναι Poker Face. Εκεί που παίζουν τα χαρτιά, Βέβαια, εντάξει, φαντάζομαι ότι έχουν μειωθεί και όσοι πάνε, αν και βλέπω ότι υπάρχει κόσμο στο καζίνο, δηλαδή ακούω. Ναι, δεν ξέρω καθόλου. Ναι, ούτε εγώ. Στην Πάρνη θα πάω βόλτες μόνο. Αλλά βλέπω κόσμο, ναι. Ξέρεις, επειδή έχω το σκυλάκι που λέγαμε, πολύ συχνά πάμε βόλτες. Την παίρνω και πάμε βόλτα. Α, πάτε Παρνηθά. Ναι. Πολύ συχνά. Πότε ταξιδεύεις, εντάξει, πας μακριά και στην Αθήνα. Πάω βόλτες, μου αρέσει πολύ το βουνό. Και όποτε έχω χρόνο προτιμώ δηλαδή να πάω κάπου μια βόλτα. Σκι δεν ξέρω. Μια φορά έκανα snowboard και κόντυψα να φάω τα μούτρα μου και δεν ξέρω αν θα ξανακάνω. Οπότε λες άστο, μην το ρισκάρω. Έγινα ο περίγελος του σαλέ. Να παίξω κιόλας κάπου. Ναι, γελούσε όλο το σαλέ μαζί μου, οπότε δεν είμαι σίγουρη ότι το ξανακάνω. Λοιπόν, εδώ λέει ο Ελγκρέκο, η πρόταση για Μάρτιο είναι διότι την ελληνική άνοιξη εδώ στις Φιλιππίνες ξεκινάνε μεγάλες ζέστες και υγρασία. Κατά άλλα, η πρόταση λέει παραμένει ανοιχτή για ποιο μήνα της αρέσει μετά το Φεβρουάριο που θα έχουμε χρόνο να τις αφιερώσουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ταξίδι λοιπόν στις Φιλιππίνες, ακούγεται επίσης εξωτικό. Ευχαριστώ, θα το εκμεταλλευτώ, δεν είναι τώρα έτσι να τα λέμε μόνο. Λες, ναι, ξέρεις, αυτά λέγονται στις εκπομπές, τώρα από εκεί πέρα ξεχνιούνται. Όχι, εντάξει, πράγμα κάνω. Άλλη μόνο. Πες μας για άλλες ταινίες που θα ήθελες να έχεις παίξει. Δεν έχω κάτι συγκεκριμένο. Μου αρέσει πολύ. Έκανα μια μικρού μήκους το Φεβρουάριο που τώρα θα πάει σε ένα φεστιβάλ στη Σουηδία που είναι ένα πολύ καλό φεστιβάλ για μικρού μήκους. Ωραία, πας και στη Σουηδία. Δεν θα πάω. Έχεις τις παραστάσεις. Η ταινία θα πάει, ναι. Αλλά είμαι πολύ χαρούμενη που πήγε σε αυτό το φεστιβάλ η ταινία. Πώς λέγεται η ταινία? Η ταινία λέγεται KM που σημαίνει χιλιόμετρα
και την έχει κάνει ο Χρήστος Νίκου και έπαιζα εγώ με τον Άρη το Σερβετάλη. 2 άτομα. Και τι υπόθεση είχε? Είναι ένα ζευγάρι μέσα σε ένα αυτοκίνητο. Και κάνουν χιλιόμετρα. Στην ερημό. Έχουν διανύσει χιλιόμετρα. Τις σχέσεις περισσότερο. Μέσω από αυτό το ταξίδι μικρού μήκους, καταλαβαίνεις, δεν είναι και πολλά τα χιλιόμετρα. Μπορούμε να το δούμε στο YouTube? Δεν νομίζω. Όχι, όχι, δεν νομίζω. Γιατί πάει στα φεστιβάλ, οπότε νομίζω ότι δεν έχει ανέβει. Εδώ λέει ο λόγος του Ελγκρέκο είναι συμβόλαιο. Οπότε έπεσαν υπογραφές. Τέλεια. Ωραία. Και πότε πάει στο φεστιβάλ? Νομίζω τέλη Νοεμβρίου. Αν θυμάμαι καλά. Ναι. Τότε είναι το φεστιβάλ. Σουηδία δεν έχεις πάει? Όχι, δεν έχω πάει. Όταν ευκαιρία να βγαίνεις. Κοίταξε, αυτές οι χώρες δεν με τραβάνε και τόσο πολύ, να σου πω την αλήθεια. Δηλαδή, και από Ευρώπη νομίζω ότι σιγά σιγά θέλω τώρα να ανοίξω πιο προς την Ευρώπη. Αφρική. Έχεις πάει, πάμε Βερολίνο? Έχω πάει Βερολίνο, έχω πάει στη Γαλλία. Στη Γαλλία, εντάξει, ήσουν στην Ολλανδία. Σε οικείο περιβάλλον. Ναι, σε οικείο περιβάλλον. Έχω πάει στην Ολλανδία, όχι πολύ, μην φανταστείς. Ολλανδία πού? Ολλανδία, Ρότερνταμ, Άμστερνταμ, λίγο τη γύρισα. Ιταλία? Ιταλία δεν έχω πάει, που είναι και τόσο κοντά. Και θέλω πολύ, έχω ένα πολύ ωραίο feeling με την Ιταλία. Και λίγο πιο πάνω από την πόλη σου? Λίγο πιο πάνω από την πόλη μου. Έχω πάει στη Βουλγαρία. Τουρκία δεν έχω πάει επίσης, που θέλω πολύ να πάω. Και Ρωσία θέλω να πάω. Υπερσιβηρικό βασικά θέλω να κάνω. Όρεξη και ταξίδια. Μεγάλη. Και λεφτά βέβαια πρέπει να έχεις, έτσι. Με αυτό είναι το ζήτημα. Ναι, όντως σου μένουν λεφτά για ταξίδια. Όχι. Και αυτά που τα έχω κάνει δηλαδή είναι με κουμπάρα. Το ταξίδι πότε ήταν? Το τελευταίο ταξίδι πότε ήτανε? Στο φεστιβάλ του Ρότερνταμ, το κινηματογραφικό, που πήγα πέρσι το Φλεβάρι νομίζω. Από τότε έχω να φύγω. Πέρσι λέμε το 11 ή φέτος? Πέρσι λέμε, για κάτσε να σκεφτώ πότε πήγα. Όχι, φέτος πήγα. Το 12. Εντάξει, άρα φέτος. βγήκες από την Ελλάδα μέσα στο 2012. Ναι. Αυτό είναι μια επιτυχία. Ναι, όντως. Ξέρεις, όσοι έχουν βγει εξωτερικό θυμούνται, αναπολούν τις εποχές που μπορούσαν να βγαίνουν. Πλάκα, ναι. Πώς τη βγάζει ένας ηθοποιός πλέον, ο οποίος δεν κάνει τηλεόραση ούτως ή άλλως? Ναι, δεν υπάρχει τηλεόραση, αλλά ούτως ή άλλως δεν έκανε τηλεόραση, οπότε όταν δεν κάνεις τηλεόραση τα οικονομικά είναι μικρότερα. Θέατρο, άμα κάτσει καμιά διαφήμιση να κάνουμε. Έχεις κάνει διαφήμιση? Εγώ έχω κάνει μια διαφήμιση όταν ήμουν πολύ μικρή. Όταν είχα πρωτοβγεί από τη σχολή δηλαδή. Ωραία, αυτό είναι αποκάλυψη, ξέρεις. Ναι. Όντως, είχε πλάκα πολύ. Δουλεύαμε τότε με το Σταμάτη το Φασουλή και σκηνοθέτησε μια διαφήμιση στην τηλεόραση και μας πήρε πακέτο και πήγαμε και παίξαμε. Έχεις κάνει τηλεόραση, έχεις κάνει διαφήμιση όμως? Ναι, μια διαφήμιση έχω κάνει. Τι διαφήμιση ήταν? Το διαφημιστικό Ντόρνα. Δεν πίνεις νερό, πίνεις βιλούδο, το θυμάσαι? Κάτι μου λέει, αυτό δεν το κάνεις εσύ? Εγώ το έκανα. Όχι μόνη μου, με άλλες μαζί. Εντάξει, ναι. Πολύς κόσμος. 4-5 άτομα με αυτά. Ντόρνα τι είναι? Νερό, ρουμάνικο. Ρουμάνικο? Ναι. Νερό τέτοιο, πώς το λένε, με μπουρμπουλήθρες. Ναι. Sparkling. Μια που λέμε για τηλεόραση, να πούμε ότι έχουμε και στο All for Fun την συνέντευξη του Παντελή Δεντάκη. Νομίζω είναι από τις πιο ωραίες συνέντευξεις που έχουμε κάνει στο All for Fun. Είναι εξαιρετικός ο Παντελής. Εξαιρετικό παιδί. Και είναι μια συνέντευξη που πραγματικά αξίζει τα όσα λέει ο Παντελής, ο οποίος σκηνοθετεί τον Βεσσινόκηπο σε λίγες μέρες. Ναι, καλή επιτυχία. Πέρσι συνδεστής, μια πολύ ωραία πράσινη που είδαμε. Την είδα πέρσι, πολύ ωραία. Και το συνσκηνοθετεί μαζί με τον Βασίλη Κουκαλάνη. Και αυτό το είδα, πάρα πολύ ωραίο. Μια γιορτή στην Ουριάν. Μπράβο. Το παιδικό. Εξαιρετικό παιδικό. Νομίζω είναι ένα παιδικό, δεν το έχω δει ακόμα, αλλά με βάση την ιστορία ότι δίνει ένα μάθημα για τις εποχές που ζούμε. Ναι, είναι πάρα πολύ ωραίο. Και με όλα αυτά που γίνονται στην Ελλάδα. Αλληλεγγύης. Και αλληλεγγύης. Πώς αντιμετωπίζεις όλα αυτά, την έξαρση του φασισμού? Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ άδικο, δεδομένου ότι είμαστε ένας λαός ο οποίος έχει ξενιτευτεί άπειρες φορές και σε άπειρες χρονικές στιγμές για να βρει την τύχη του. Είναι πολύ άδικο όλο αυτό που συμβαίνει απέναντι στον κόσμο που έχει έρθει εδώ, όχι με δική του πρωτοβουλία. Δηλαδή θέλω να πω ότι μάλλον έχουν υπάρξει συμφέροντα για να έρθει όλος αυτός ο κόσμος εδώ. Οπότε τώρα ξαφνικά τα βάζουμε με αυτόν τον κόσμο, ενώ δεν θα έπρεπε, αλλά με αυτούς που είχαν κάποια συμφέροντα να τους φέρουν. Οπότε το θεωρώ κάπως άδικο. Και δεδομένου ότι είμαστε ένας λαός που έχει ξενιτευτεί, επαναλαμβάνω, παππούδες. Ο προπάπους πήγε στην Αυστραλία, στην Αμερική. Οπότε, ξέρεις, το βρίσκω λίγο ακόμψο. Το λιγότερο που μπορώ να πω. Ναι, αυτή είναι μια άποψη. Το λιγότερο που μπορώ να πω. Πού είπες? Ναι. Και θεωρώ ότι και με τη βία δεν λύνεται και τίποτα επίσης. Τίποτα, ποτέ. Η βία φέρνει μόνο βία.
Εδώ ο Γκρέκο μας κάνει παρατήρηση, λέει: η διαφήμιση είχε μετρήσει πολύ, αφορούσε το sparkling water. Εντάξει, ξέρεις, υπάρχουν πολλές διαφημίσεις καλές. Κάποιοι σου μένουν, κάποιες. Άμα δηλαδή την τότε διαφήμιση θα τη θυμηθώ. Ναι, σίγουρα, είχε κάνει πάταγο τότε, ήταν μεγάλη επιτυχία. Πότε ήτανε? Πώς είναι αυτό το μία τώρα που είναι... Και με τον Παντελή πήγε καλά. Με τον Παντελή. Το δεντάκι. Ναι, βέβαια, πάρα πολύ καλός ήταν. Αλλά να σου πω κάτι, γνωρίζοντας τον Παντελή καλύτερα και βλέποντάς τον να παίζει, γιατί τον είδα και σε εκκλησιάζους, λες ότι υπάρχουν κάποιοι ηθοποιοί οι οποίοι γίνονται γνωστοί από μια διαφήμιση και οι οποίοι έχουν διαγράψει μια μεγάλη ιστορία. Ναι. Και είναι κρίμα που ο κόσμος δεν τους έχει μάθει νωρίτερα. Κρίμα, ή δεν ναι. έχει ψάξει να τους μάθει. Ναι, ή δεν του μένει, ξέρω εγώ, κάποιος ηθοποιός. Ο Μανώλης Μαυραματάκης, ας πούμε, επίσης. Που είναι εξαιρετικός ηθοποιός και είναι τόσα χρόνια στο θέατρο και κάνει εξαιρετική δουλειά. Και τον έμαθε ο κόσμος από αυτή τη διαφήμιση με το. Ούτε και θυμάμαι τι ήταν. Αλλά. Κινητή τηλεφωνία. Όλες οι κάτι τέτοιο. Ναι, να σου πω η αυτοκίνητα ή κινητές τηλεφωνίες. Θα είναι κάτι τέτοιο. Ναι, νομίζω τα κινητά πλέον είναι τα μοναδικά που πουλάνε έτσι, στο ευρύ κοινό. Γιατί πλέον εντάξει, όλοι έχουν κινητό, άλλοι έχουν και δύο κινητά. Να φάμε δεν έχουμε, κινητά έχουμε. Εντάξει, πρέπει να σπάρουμε τηλέφωνο, δεν πρέπει να σπάρουμε. Ναι. Πώς θα σε βρούμε? Άμα θες θα με βρεις, ξέρω εγώ. Εντάξει, να σου πω ότι έχει γίνει πλέον τόσο μεγάλη συνήθεια το κινητό που δεν μπορείς χωρίς κινητό. Ναι, ήταν ένας φίλος μου που είχε πει τόσα χρόνια, λέει, όλα αυτά που είχαμε να πούμε δεν τα λέγαμε. Εντάξει, με αυτή τη λογική όταν μπορείς να πας κάπου με τα πόδια, αλλά χρησιμοποιείς αυτοκίνητο. Συγγνώμη τώρα, πραγματικά, πέρα από την ώρα ανάγκης, εσύ πιστεύεις ότι το κινητό έχει βοηθήσει σε πάρα πολλά πράγματα? Εντάξει, στο να εντοπίζεσαι όπου και να είσαι, να μην υπάρχει στιγμή ιδιωτικότητα, στο να πρέπει να το σηκώσω το τηλέφωνο όταν είμαι μες στο τρόλεϊ και να μιλάω και να μ' ακούει ο διπλανός μου, δεν μου αρέσει καθόλου. Εντάξει, αυτό είναι επιλογή. Άμα θες δεν το σηκώνεις. Ή το μόλις φυσικά, αλλά σου, είναι μια συνήθεια η οποία σε ξεπερνάει. Πραγματικά, αυτό που λες είναι γεγονός. Δηλαδή, όταν είσαι σε δημόσιο χώρο είναι άκομψο λίγο να μιλάς και μάλιστα υπάρχουν και κάποιοι που φωνάζουν κιόλας. Ίσα για να τους ακούσει κάποιος. Άστα να πάνε, ναι. Ναι, φωνάζει και λες τώρα τι γίνεται αυτός. Γιατί μιλάει έτσι? Δεν είναι ωραία αυτό, δεν μ' αρέσει, δεν ξέρω. Μπορεί να έχει να κάνει πάντως με την ψυχολογία κάποιου, ότι να θέλει να ακουστεί κάπως. Ήμασταν πιο προσωπικοί, πιο ιδιωτικοί πριν τα κινητά τηλέφωνα. Ναι, τώρα έχουν γίνει πολύ εφετζίδες κάπως. Ναι, ειδικά με τις συσκευές, ξέρεις. Εγώ έχω αυτή τη συσκευή και εσύ έχεις την άλλη συσκευή. Και κάπως έχει δημιουργηθεί ένα πράγμα το οποίο είναι. Τι να πω. Εντάξει, δεν πειράζει. Μόδα είναι, θα περάσει μάλλον. Λες, Ναι, ειδικά άμα βγουν και οι πρώτοι κίνδυνοι στην υγεία υπεριστατωμένα και δούμε σε μερικά χρόνια τι είναι αυτό που πόσο κακό κάνει, να δεις τι έχει να γίνει. Εντάξει, πάρει και το hands free. Καλά, ναι. Και αυτό λες να έχει πρόβλημα. Ναι, εντάξει. Εντάξει, εγώ δεν έχω έτσι άλλος, εντάξει. Λοιπόν, πάμε σε τραγούδι. Πάμε σε τραγούδι και επιστρέφουμε σε λίγο. Πάμε. 21 λεπτά πριν από τις 10 συνδεμένοι στον Karma Radio και το Βαγγέλης τι μας έκανε. Ζητήσαμε τραγούδι και το έβαλε καπάκι στο τραγούδι. Μελαγχόλησες τώρα λίγο, γιατί σε έπιασε αυτό το πράγμα? Τι έπαθες? Slow down, κομματάρα. Έχω πορωθεί με αυτό το τραγούδι. Σ' αρέσει πολύ. Η Μανή. Ναι. Το ανακάλυψε πρόσφατα από τον Karma Radio, ο οποίος έχει εξαιρετική μουσική όλη τη μέρα. Είναι γεγονός αυτό. Μπορεί να κάθεσαι σπίτι και να ακούς Karma Radio. Ωραία. Θα το ψάξω. Ψάξτε το. Θα το ψάξω. Από το να ακούς κάτι άλλο, μέσα στη μέρα μπορεί να ακούς. Παίζουν πάρα πολύ ωραία μουσική. Ωραία, θα το δοκιμάσω κι αυτό. Ωραία, να μας πεις εντυπώσεις. Λοιπόν, εδώ ο Ελγκρέκο λέει το κινητό είναι χρήσιμο, αλλά έχουμε πλέον περάσει στην άλλη όχθη να μην έχουμε σχεδόν καθόλου προσωπικές στιγμές. Καλά τα λέει. Είναι μεν επιλογή πότε θα το κλείσουμε, θα ανοίξουμε, αλλά σχεδόν κανείς δεν αντιστέκεται να μην απαντήσει οποιαδήποτε στιγμή. Η συνήθεια είναι κακό πράγμα. Έχει επέμβει δηλαδή στη ζωή μας έχει λίγο, ξέρεις, καπελώσει. Εγώ θεωρώ ότι είναι επιλογή όμως. Είναι, αλλά πάντα είναι. Όλα είναι θέμα επιλογής και το Facebook είναι επιλογή και η τηλεόραση είναι επιλογή. Έχεις το τηλεκοντρόλ, δεν μπορώ να ακούω δηλαδή κάποιους που λένε ότι την έχουμε από συνήθεια ή για να παίζει κάτι. Ναι, υπάρχει αν όμως θες, αυτό εσύ. Μπαίνεις πολύ υπάρχει, εύκολα. Αλλά... Ο άνθρωπος συνηθίζει πάρα πολύ εύκολα σε κάτι. Ξέρεις, αρκείται, δηλαδή δεν ψάχνει κάτι Είσαι άλλο. τη συνήθεια εσύ. Δεν τρελαίνομαι τη συνήθεια, μπορεί να με διαολίσει. Όχι. Έως και με επίτηδες ας πούμε θα κάνω κάτι διαφορετικό από το να κάνω κάτι τρελαίνομαι. Δεν θέλω. Σταθερότητας. Σταθερότητα ναι, νομίζω ναι. Θες σε μια στερεή βάση. Ναι. Αλλά είσαι ταξιδιάρα όμως, οπότε αυτό είναι αντιφατικό. Συνδυάζονται τα πράγματα. Όλοι αντιφατικοί είμαστε, μην το ψάχνεις. Η Αθήνα πώς σου φαίνεται? Εξαρτάται από τη διάθεσή μου. Άλλες φορές μου αρέσει και άλλες φορές καθόλου. Σήμερα ας πούμε που έβρεχε και ήταν γκρι, μου άρεσε πάρα πολύ όλο το... Ναι, αλλά ήθελες ήλιο πριν, δεν μας έλεγες ότι θέλεις ήλιο? Εντάξει, μια θέλω ήλιο, μια θέλω, δεν ξέρω και εγώ τι θέλω. Ναι, όχι, πάντως εξαρτάται από τη διάθεσή μου. Δηλαδή μπορεί να μου αρέσει πολύ, μπορώ και να τη βρω φρικτή. Στην Αθηνά. Μ' αρέσει που δεν κοιμάται, που δεν ησυχάζει ποτέ. Που άμα θέλω κάτι θα πω μες στη νύχτα και θα το βρω ας πούμε. Ναι, αλλά είπαμε ότι είσαι και το σπίτι μου, οπότε πάλι αντιφατικό. Ναι, αλλά άμα μου έρθει να βγω έξω τι να κάνω?
Εντάξει, αυτό είναι το καλό της Αθήνας, ότι όντως, ό,τι ώρα και να βγεις θα δεις κόσμο. Είναι ωραίο. Αλλά επειδή λες για ήλιο, η Καβάλα φαντάζομαι ότι είναι μια πόλη που έχει γκρι, λόγω τοποθεσίας. Ναι. Έχει και ομίχλες και η υγρασία είναι κάπως βροχερή κιόλας. Έχει μπουρίνια το καλοκαίρι. Ναι, έχει. Παραλίες? Εξαιρετικές. Με μπλε σημαίες και τέτοια. Χιλιόμετρα παραλίας. Εντάξει, αυτό με την μπλε σημαία είναι λίγο σχετικό πάντως. Γιατί το λες? Δεν ξέρω, έχω δει κάποιες παραλίες οι οποίες δεν είμαι σίγουρος ότι θα έπρεπε να έχουν μπλε σημαία. Και τι λες ότι συμβαίνει? Δεν ξέρω, δεν το πάω. Πώς γίνεται δεν τότε? Δεν το πάω έτσι όπως το εννοείς, ότι κάτι ξέρεις συμβαίνει, ας πούμε, παρασκηνιακό. Και... να είμαι του παρασκηνίου. Είσαι καχύποπτη? Όχι. Να βάλω φωτιά εκεί που δεν υπάρχει. Όχι ψέματα. Αλλά έχει πολύ ωραίες παραλίες η Καβάλα πάντως, εξαιρετικές. Για πες μας και Θεσσαλονίκη. Θεσσαλονίκη. Εκεί σπούδασες? Ναι, 3 χρόνια έμεινα. Μ' αρέσει και η Θεσσαλονίκη πολύ. Γιατί είναι πιο μικρή, πιο μικρογραφία σε σχέση με την Αθήνα. Επίσης, κατά καιρούς έχουν βγει πολύ ωραίοι καλλιτέχνες από τη Θεσσαλονίκη. Έχει έντονη μουσική σκηνή. Δηλαδή, πολλοί Έλληνες καλλιτέχνες είναι από τη Θεσσαλονίκη και εκεί ξεκίνησαν. Και τη βρίσκω πολύ ζεστή τη Θεσσαλονίκη. Και έχει καλό φαγητό. Έχει, ναι. Άλλοι το βρίσκουν βαρύ, αλλά εμένα μου αρέσει πολύ. Είναι πολύ νόστιμο. Είναι και πιο πικάντικο βασικά. Ναι, είναι λιγάκι πιο έντονες οι γεύσεις. Και τα καφέ μου αρέσουν έτσι που είναι ζεστά. Και θα φύγεις από την Αθήνα? Για αλλαγή θα φεύγα, ναι. Κοίτα, να σου πω την αλήθεια, δεν μπορώ να φανταστώ τον εαυτό μου ότι θα μείνω στην Αθήνα για τα υπόλοιπα χρόνια της ζωής. Ναι, αλλά με αυτή τη δουλειά που κάνεις μπορείς να φύγεις από την Αθήνα, έχεις τη δυνατότητα. Μπορεί να μην κάνω αυτή τη δουλειά. Μπορεί να αλλάξω. Όχι, δεν το έχω σκεφτεί, αλλά αν κάποια στιγμή δω ότι η πόλη πια δεν με αντέχει και δεν την αντέχω, ή ότι η δουλειά με έχει κουράσει, θα προβώ προς μια διαφορετική κατεύθυνση. Ναι, δεν θα κάτσω να υποφέρω. Εντάξει, αλλά μόνο να κάνεις μια δουλειά και να υποφέρεις. Όχι, υποτίθεται ότι το κάνουμε γιατί το αγαπάμε και γιατί μας αρέσει. Έχεις βρεθεί ποτέ σε θέση να πεις ότι βαρέθηκα αυτή τη δουλειά? Ότι βαρέθηκα, όχι. Ότι θέλω να ξεκουραστώ, ναι. Ότι θέλω να πάρω κάποιο διάστημα, αν γίνεται, να μείνω και να δουλεύω κάπου αλλού, σε ένα καφέ και να έχω ελάχιστα έξοδα, με σκοπό να ξεκουραστώ, γιατί είναι κουραστικό το να κάνεις τη μία δουλειά μετά την άλλη. Και δεν την κάνεις και σωστά, πιστεύω, όταν είσαι τόσο πολύ μέσα. Και όταν λέμε κουραστικό εννοούμε φυσικά και την προετοιμασία, έτσι, γιατί μερικές φορές βλέπεις το αποτέλεσμα, αλλά για να έρθει αυτό το αποτέλεσμα υπάρχει μια διαδικασία. Ναι. Η οποία άλλες φορές φαντάζομαι είναι επίπονη, έτσι. Για μένα έχει να κάνει πάρα πολύ με το ότι δεν είναι οι ώρες δουλειάς απαραίτητα, αλλά ότι πρέπει να ζήσεις τη ζωή σου με κάποιο τρόπο, δηλαδή να μαζεύεις εικόνες, μυρωδιές, εμπειρίες, και αυτό να σε βοηθάει στο να πηγαίνεις και να δουλέψεις στο θέατρο. Δεν μπορείς να το κάνεις δηλαδή μηχανικά. Για μένα δεν γίνεται αυτή η δουλειά μηχανικά. Μέσα. Ναι, πρέπει να έχεις χρόνο για σένα, πρέπει να ζεις. Δεν μπορείς να πας και να το κάνεις όπως κάνεις να συμπληρώνεις έντυπα, ας πούμε. Δεν είναι το ίδιο πράγμα. Είναι διαφορετική η φύση της δουλειάς αυτής. Φαντάζομαι ότι δεν θα μπορούσε να δουλεύει σε γραφείο. Νομίζω πως δεν θα μπορούσα να κάθομαι τόσες πολλές ώρες. Και τώρα εδώ που κάθομαι τόση πολλή ώρα, δηλαδή θέλω να σηκωθώ σιγά. Έχουνεις, εντάξει, άρεσε να χορεύεις. Δεν χορεύεις? Ναι, χορεύω, μ' αρέσει. Τραγούδι? Τι, άμα τραγουδάω? Θες το επιχείρησες, αν θα μείνει ο κόσμος. Δεν ξέρω. Μ' αρέσει το τραγούδι, αλλά... Ναι, πάντως σου είπα ότι έχεις ωραία φωνή. Ευχαριστώ. Και εσύ έχεις ωραία φωνή. Ευχαριστώ επίσης. Φιλοφρονείς, πες και τίποτα άσχημο. Έχεις δεχτεί άσχημες κριτικές? Φυσικά. Εννοείται. Τι έλεγαν? Ότι δεν κάνω αυτό καλά, ότι δεν το κατάφερα να είμαι στο ρόλο αυτό έτσι. Σε βοηθάνε ή σε πληγώνουν? Δεν ξέρω, γενικά δεν πολύ ασχολούμαι με την κριτική, να σου πω την αλήθεια. Αλλά όταν θα διαβάσω κάτι θα το κοιτάξω και θα προσπαθήσω να έχω μια ψυχραιμία για να δω αν ανταποκρίνεται όντως σε κάτι αυτό που λέει. Θεωρώντας βέβαια ότι είναι αντικειμενική κριτική. Προσπαθώντας να δω αν είναι αντικειμενικό ή όχι, ναι. Το οποίο πάντα... Δεν ξέρεις ποτέ τι γίνεται. Υπάρχει ένα ερωτηματικό σχετικά με κάποιες κριτικές. Αλλά καλό είναι να το εξετάζεις. Δηλαδή αν κάποιος σου πει ότι κοίταξε να δεις τώρα σε αυτή την παράσταση κάτι δεν βρήκες, ας πούμε. Άσε που το ξέρεις εσύ πολύ πριν στο πει κάποιος. Ναι, αλλά πολλές φορές άμα ζητάς την τελειότητα δεν λες ότι δεν το έκανα καλά ενώ το έχεις κάνει καλά. Μωρέ, ξέρεις τι νομίζω, ότι άμα κάνεις κάτι και είσαι ευχαριστημένος εσύ με τον τρόπο με τον οποίο το κάνεις, δεν πάει ο άλλος να πει τώρα τι θέλει να πει. Δεν του άρεσες, εντάξει, οκ. Αλλά εσύ το έχεις κάνει, αυτή η δουλειά μας απαιτεί κάτι προσωπικό, μια προσωπική σφραγίδα. Ότι εσύ μπαίνεις... Είσαι πάντα ικανοποιημένος με το αποτέλεσμα? Όχι. Οπότε αν δεν είσαι ικανοποιημένος, εκεί είναι που αρχίζεις και είσαι επιρρεπής με τις κριτικές. Το πώς φαίνεσαι και το πώς δεν φαίνεσαι. Αλλά αν όντως έχεις καταφέρει και έχεις δουλέψει και έχεις χτίσει κάτι το οποίο θες να είναι συγκεκριμένο και θες να είναι έτσι όπως θέλεις να είναι και τα έχεις καταφέρει σε αυτό το τομέα, δεν σε νοιάζει μετά πώς θα το δει ο άλλος. Δεν σε νοιάζει αν δεν του αρέσει.
Εγώ σου λέω ότι σου φτιάχνω ένα πάρα πολύ ωραίο μουσακά με τα χεράκια μου, εξαιρετικό. Έχω βάλει όλη μου την αγάπη. Με πολύ μελιτζάνα. Με πολύ ωραία μελιτζάνα και πατάτα, αγνά υλικά και στον έχω φέρει να το φας. Τώρα εσένα, άμα δεν σ' αρέσει, τι να κάνουμε. Εγώ στον έφτιαξα με όλη μου την αγάπη και έτσι όπως τον ήθελα. Έτσι όπως μ' αρέσει εμένα. Νομίζω με κάλυψες. Έτσι. Μαγειρεύεις. Ναι. Ωραία, έχουμε μουσακά. Και φτιάχνω πολύ ωραίο μουσακά. Ωραία, εντάξει, θα μας φέρεις. Λοιπόν, στο αντάλλαγμα που έχεις πει με το Βαγγέλη εδώ πέρα με τον αναπτήρα και το πάρτι, εγώ θέλω να πιάνω το μουσακά βασικά. Έγινε. Εντάξει, θα βάλεις πολύ μελιτζάνα. Ο Άγγελος Παπαδημητρίου φτιάχνει το καλύτερο μουσακά. Εντάξει, είναι ένα πολύ ωραίο φαγητό. Ναι. Το οποίο κάποτε έχουμε υποτιμήσει και λίγο, ξέρεις, γιατί έχουμε μεγαλώσει με την έννοια του μουσακά και τώρα μας φαίνεται λίγο παραδοσιακό με την έννοια ότι το βρίσκουμε και εύκολα, αλλά είναι ένα φαγητό το οποίο... Είναι πολύ δύσκολο φαγητό και θέλει λεπτές ισορροπίες για να πετύχεις τις γεύσεις. Τι άλλο μαγειρεύεις? Τα πάντα. Τα πάντα. Ό,τι να είναι. Α, είσαι μαγείρισα Μ' δηλαδή. αρέσει να μαγειρεύω για μένα και τους Έχει φίλους καβάλα μου. σπεσιαλιτέ? Μπα, όχι δεν έχει. Κάτι κουραμπιέδες έχει. Κουραμπιέδες? Ναι. Από την Καβαλά? Ναι. Έλα, πλησιάζει τα Χριστούγεννα. Θα δούμε τι Χριστούγεννα θα κάνουμε φέτος. Κουραμπιές, Ναι, Καβάλης. κοντομάνικο. Κουραμπιές Καρβάλης. Κουραμπιές. Καρβάλης. Η Καρβάλης. Καρβάλη είναι ένα μέρος που είναι το αεροδρόμιο Καβάλας. Και εκεί είναι η σπεσιαλιτέ Νομίζω του ότι υπάρχει νομού. και μια ομάδα και δεν είμαι σίγουρος. Ποια? Αυτό λέω, το ψάχνω. Το... Καρβάλη. Ναι, ή Πες. μπορώ να κάνω λάθος. Και εργοστάσιο λιπασμάτων έχει. Και ομάδα. Πες μας για τον ελληνικό δημοσιογράφο, πώς το βρίσκεις? Όλο και καλύτερα. Όλοι καλύτερα. Μ' αρέσει πολύ. Μ' αρέσουν αυτές οι προσπάθειες που κάνουν οι νέοι άνθρωποι για να κάνουν σινεμά. Και οι οποίοι γίνονται με χαμηλό κόστος συνήθως, έτσι. Ναι. Πάντα γινόταν με χαμηλό κόστος στο σινεμά στην Ελλάδα, αλλά κυρίως τώρα βλέπεις ότι είναι κάποιοι άνθρωποι που έχουν πείσμα στο να πούν αυτό που θέλουν να πούν και να μην φημωθούν από τις δυσκολίες. Δηλαδή κάποτε μπορεί και να ήταν επαναπαυμένοι στο ότι μπορεί να πάρουν λεφτά από το κέντρο κινηματογράφου. Τώρα δεν περιμένει κανείς τίποτα. Βρίσκει τρόπο, βρίσκει φίλους, γίνεται μεταξύ τους όλο αυτό το πράγμα με έναν τρόπο και τελικά αυτός που θέλει να πει κάτι θα το πει. Και προφανώς έχουμε δει και τις διακρίσεις στο εξωτερικό, όχι ότι σημαίνει κάτι απαραίτητα αυτό, αλλά θέλω να πω ότι προσπάθειες γίνονται και είναι και πολύ σοβαρές όσον αφορά το αποτέλεσμα. Δηλαδή εγώ έχω δει ελληνικές ταινίες το τελευταίο καιρό που μου αρέσουν πολύ. Για πες μας μερικές. Τα είπαμε και στο αυτοκίνητο, η Στρέλα. Εντάξει, τα είπαμε στο αυτοκίνητο. Τα είπαμε. Σου είπα να το μαγνητοφωνήσουμε, να το στείλουμε. Α, ναι, είπαμε ιδέα αυτή, έτσι. Ναι. Να κάνουμε εκπομπή από το αυτοκίνητο. Γιατί είχε κίνηση σήμερα και όλα τα πάμε στο αυτοκίνητο τελικά. Η Είχε Στρέλα κίνηση. μου άρεσε, ο Ακινόδοντας μου άρεσε, η ταινία του Μπάμπη του Μακρύδη, το L μου άρεσε. L, ναι. Που πήγε Καινούργια. στο... φετινή. Πήγε στο φεστιβάλ του Ρότερνταμ, στο Sundance. Του Αλέξανδρου του Βούλγαρη μου αρέσουν οι ταινίες. Ο Ανέστης ο Χαραλαμπίδης έχει κάνει ωραία πράγματα. Και από ξένες. Από ξένες σου έλεγα για τον Γκάραξ που είδα τώρα τις προάλλες. Όχι τον Καρακάλ. Όχι. Τον Ευάγγελο. Όχι, αυτό ψάχνει μουσικές, άστε με. Πιάνει το κεφάλι του και ψάχνει μουσικές. Εντάξει, έχει εκθρονήσει έτσι τη Δέσποινα και το απολαμβάνει. Ωραίες. Και το Φέραμε εδώ τη Δέσποινα. τελευταία ταινία του Χάνη. Γνώρισε όμως τη Δέσποινα και εντάξει, θα πάτε για τέννις. Ναι. Ευκαιρία είναι. Έχεις παίξει τέννις? Όχι ποτέ. Εντάξει, τώρα που ήρθε η Δέσποινα θα μάθεις. Για πες. Για το Χάνεκε σου λέγα. Το πήγα να δω την τελευταία ταινία που μου αρέσει πολύ αυτό σαν σκηνοθέτης γενικά. Ο Κάραξ που σου λέγα, το Boy Meets Girl. Αυτές είναι εξαιρετικές ταινίες, θα τις δεις. Κάραξ, ναι. Κάραξ. Είναι ο ρομαντικός σκηνοθέτης του ευρωπαϊκού σινεμά. Φιλμ νουάρ βλέπεις? Ναι, μ' αρέσουν πάρα πολύ. Πιστεύω ότι είσαι στυλ έτσι αυτό. Μ' αρέσουν τα φιλμ νουάρ. Παλιά ασπρόμαυρα. Πώς έγινες ηθοποιός, με ποιο κίνητρο? Σου είπα που παίζαμε κάτι παραστάσεις στο Λύκειο. Εκεί όταν ήμουν στην Καβάλα. Όχι, απλά λέγαμε ότι θες να ζεις ζωές άλλων. Ναι. Αλλά αυτό προέκυψε Από το στο Λύκειο σχολείο κάναμε ή κάτι ερασιτεχνικές παραστάσεις σχολικές και εκεί κατάλαβα ότι μου αρέσει αυτό. και ήσουν καλή. Α, δεν ξέρω. Έτσι λέγανε. Ξέρεις. Ναι, έτσι Εντάξει, λέγανε. το παλεύει, ξέρεις. Ναι, καλά τα λέει. Καλά τα λέει. Μ' αρέσει. Εκεί ένιωσα ότι μ' Εντάξει, αρέσει. συνέχεια πάντως ήταν καλή. να Είπαμε δούμε. για το ένα θεατρικό σου, να πούμε και για το άλλο. Το άλλο είναι η Γκόλφο που θα την κάνουμε με τον Νίκο τον Καραθάνο πάλι στο Ρεξ. Αυτό νομίζω ανεβαίνει, αν θυμάμαι καλά, το Μάρτι. Οπότε γι' αυτό δεν μπορώ να πας στις Φιλιππίνες, έτσι. Δεν μπορώ. Τουλάχιστον Φλεβάρι, Μάρτι όχι. Αλλά θα την κρατήσω την πρόταση. Ποτέ δεν ξέρεις, ναι. Δεν ξέρεις ποτέ. Φιλιππίνες. Άμα υπάρχουν και άλλες προτάσεις, παιδιά, για πιο μακρινά ταξίδια, η Αμερική τίποτα, μιας και δεν πήγες με τις νύφες. Και Αμερική θέλω να πω. Αλλά μας κατέριψε στο μύθο. Ναι. Είπαμε, ναι. Πήγαμε, είπαμε. Δεν θα το πεις. Εντάξει, πήγες ξεσνοητά. Τι να κάνω, αφού δεν πήγαμε.
Νύφες ήταν μια από τις ταινίες πάντως που έγραψαν ιστορία στο ελληνικό κινηματογράφο. Και έχουν μείνει χαραγμένοι στη μνήμη. Μακάρι. Και βέβαια ήταν και το θέμα της μετανάστευσης. Ναι. Το οποίο το αντιμετωπίζουμε και τώρα. Ναι. Με αρκετούς Έλληνες να φεύγουν. Δεν ξέρω αν συμφωνείς αυτό. Σε ποιο? Στο ότι φεύγουν. Φεύγει πολλοί κόσμος, πάρα πολλοί. Ορισμένες στατιστικές ανεπίσημες λένε ότι φεύγει ο ίδιος αριθμός ανθρώπων που έφευγε για την Αυστραλία τότε. Οπότε, δηλαδή, αν αυτό βγει επίσημα, καταλαβαίνεις τι σημαίνει. Ναι, λέω δεν ξέρω αν συμφωνείς ότι ο κόσμος φεύγει. Αν συμφωνώ με το ότι φεύγει. Ή ότι δεν μένει για να παλέψει. Μάλλον, εντάξει, Αν δεν σημαίνει ότι πεινάει. μένεις για να. Ότι δεν μένεις για να. Ότι όταν μείνεις εδώ. Μάλλον όταν φεύγεις δεν σημαίνει ότι παλεύεις. Αν κάποιος πεινάει, θα πάει να βρει μια δουλειά, θα πάει να φάει. Αν έχει μια έτοιμη δουλειά ή έχει την προοπτική να βρει μια δουλειά στο εξωτερικό και να βοηθήσει και κόσμο ο οποίος μένει πίσω. Ναι, αυτό ισχύει. Πάντως άνθρωποι που φεύγουν από την Ελλάδα και μπορούν να έχουν χρήματα βοηθάνε. Φυσικά. Και είναι Μα και σημαντικό τότε αυτό συνέβαινε. Φεύγαν στην Αυστραλία και στέλνανε χρήματα πίσω στις οικογένειές τους. Και έτσι ζούσαν οι άνθρωποι εδώ. Οπότε αν έχεις την ευκαιρία να το κάνεις, γιατί να μην το κάνεις, εγώ είμαι υπέρ. Ναι, αρκεί βέβαια να το κάνεις, έτσι. Δηλαδή να έχεις αυτή την νοοτροπία. Όχι να φεύγεις για να κοιτάς την πάρτη σου. Εντάξει, και να μπορεί να κοιτάξεις την πάρτη σου μέχρι να τακτοποιηθείς και μετά να γυρίσεις πίσω ή να βοηθήσεις κόσμο. Δεν ξέρεις ποτέ. Εσύ που θα πήγαινες? Όπου θα μπορούσα να βρω δουλειά. Και εκτός του χώρου, έτσι. Ναι, φυσικά. Αν δεν είχα δουλειά θα πολεμούσα να φάω πρώτα απ' όλα και μετά. Πάντως όλες οι επιλογές έχουν ποιότητα. Αυτό είναι θέμα επιλογής, θέμα ότι σου κάνουν τις αντίστοιχες προτάσεις. Είναι αυτό το που έχεις μου αρέσει. καλλιεργήσει εσύ. Όχι, είναι αν κάτι μου αρέσει το κάνω. Αν κάτι δεν μου αρέσει δεν το κάνω. Είναι απλά. Έχεις παίξει σε παραστάσεις που δεν σου άρεσαν? Όχι, όχι πολύ. Δηλαδή τον πρώτο καιρό, ας πούμε, έκανα πάρα πολλές δουλειές για να δω τι είναι το να είσαι πάνω στη σκηνή και μετά σιγά σιγά μεγαλώνοντας και όσο περισσότερο καιρό περνάς μες στο χώρο αρχίζεις και καταλαβαίνεις με ποιους ανθρώπους ταιριάζεις, με ποιους όχι, ποιο στυλ είναι αυτό που σου αρέσει και αρχίζεις και θέλεις να πηγαίνεις κατά εκεί με κάποιο τρόπο. Ο Νίκος λέει τι σου έχει μείνει περισσότερο από τις νύφες. Τι μου έχει μείνει περισσότερο από τις νύφες? Ο κόσμος, ο πολύς κόσμος. Όχι με την έννοια του συνόλου, με την έννοια των ματιών. Ότι ήταν κοπέλες μαζεμένες πολλές, φατσούλες, προσωπάκια. Ο Παντελής μου έχει μείνει, ο οποίος είναι εξαιρετικός στη δουλειά του και σε βοηθάει. Ο Παντελής Βούλγαρης, ναι. Και σε βοηθάει να μπεις μέσα σε όλο το πράγμα. Και αυτή ήταν η πρώτη σου ταινία? Αυτή ήταν, ναι, η πρώτη μου ταινία. Οπότε από την πρώτη ταινία είχες μεγάλο ρόλο. Ναι. Ναι. Ήταν πολύ ωραία εμπειρία, νύφες. Πολύ. Ξέρεις και η εποχή ταινία μ' αρέσει. Είσαι της εποχής, Ναι, μ' αρέσει, των ταινιών εποχής. Μ' αρέσει. Τώρα πια δεν ξέρω γιατί θα ήθελα να κάνω έτσι πιο καινούρια πράγματα, αλλά και να βλέπω μ' αρέσει και τότε που το έκανα μου άρεσε πάρα πολύ. Για το ελληνικό θέατρο τι γνώμη έχεις? Ότι βρίσκει τον τρόπο του και τον δρόμο του και ότι θα ήθελα πάρα πολύ να συνεργάζονται περισσότερο οι άνθρωποι μεταξύ τους και όχι να δημιουργούν διαφορετικές αιστείες, αν αυτό γίνεται. Αυτό όμως πώς θα μπορούσε να γίνει? Με το να συνεργάζονται. Ναι, εννοώ Εννοώ, πρέπει ρε να παιδί υπάρχει μου, κάποιος φορέας, γιατί το να συνεργάζεται είναι μεγάλη κουβέντα. Δηλαδή να πάρει τηλέφωνο ένας και τον άλλον και να συνεργαστούν. ναι, Πώς θα γίνει? να ενώνουν τις δυνάμεις τους. Να ενώνουν τις δυνάμεις τους Ναι. μέσω φεστιβάλ, για παράδειγμα. Ναι, το φεστιβάλ, ας πούμε, Αθηνών, αυτό που έχει κάνει, η δουλειά που έχει κάνει ο Γιώργος Ολούκος τα τελευταία χρόνια έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Έγινε πολύ κριτική, έχει γίνει μεγάλη κριτική και Ναι. νομίζω αυτή τη στιγμή έχει φύγει από τη θέση του. Νομίζω ότι δεν έχει ανακοινωθεί ακόμη αυτό. Αν έχει Ποια είναι η φύγει ή άποψή όχι. σου? Η άποψή μου είναι ότι πρέπει να μείνει και ότι είναι ένας θεμελιωτής του φεστιβάλ. Ανέδειξε το φεστιβάλ και στην Ελλάδα και στο Και σε εξωτερικό. αυτούς που λένε το αντίθετο, Σε μάλλον που τον αυτούς που λένε το επικρίνουν. αντίθετο, ας κοιτάξουν τα εισιτήρια. Που ποτέ το φεστιβάλ δεν είχε τόσο πολλά εισιτήρια. Πολύ απλά. Ας το δούμε και οικονομικά, δηλαδή ας αφήσουμε το καλλιτεχνικό κομμάτι απ' έξω, το οποίο είναι ανώτερο από ποτέ άλλοτε, και ας κοιτάξουν τα εισιτήρια αυτοί που διαφωνούν. Ωραία, νομίζω η απάντηση είναι σαφέστατη. Λέγαμε λοιπόν για τη συνεργασία, η οποία πρέπει να είναι μεγαλύτερη. Άλλος τρόπος? Οι ομάδες που ήδη... Και υπάρχουν πολλές ομάδες και ομάδες με πολλά νέα παιδιά, Ναι. τα οποία έρχονται με όρεξη. Ναι. Πολύ ωραίες δουλειές έχουμε δει τα τελευταία χρόνια και νομίζω ότι θα δούμε. Και αυτό αν μπορούμε να συνεργαζόμαστε πιο πολύ μεταξύ μας. Δηλαδή, ξέρεις, η ζωή είναι και κάπως δύσκολη και θες να δουλέψεις, ας πούμε, κάπου που να σου παρέχει ένα μισθό και δεν είναι τόσο εύκολο να κάνεις ομαδικές δουλειές έτσι ώστε να ρισκάρεις, ας πούμε, για το αν θα πάρεις χρήματα ή όχι. Αλλά παρόλα αυτά νομίζω ότι από εκεί θα βγει. Δεν ξέρω, καταλάβεις να τελειώνουμε. Και θα σε Τελειώσαμε. ρωτήσω αν θα ασχολιώσουν με τη σκηνοθεσία. Οπότε Σκηνοθεσία, δεν ξέρω. Αν μου έρθει κάτι στο μυαλό έτσι ωραίο και θελήσω να το κάνω,
Θα βρω 5 συναδέλφους εξαιρετικούς που υπάρχουν πολλοί και θα το κάνω. Να πεις για η Εύη, ξέρω θέλω Γεια σας, ναι, τι κάνετε το χειμώνα, θα ήθελα πολύ να δουλέψουμε μαζί. Ωραία, ευκαιρία είναι, του χρόνου. Δεν ξέρεις ποτέ. Ναι, όντως είπαμε, η κρίση δημιουργεί και ευκαιρίες κατά κάποιο τρόπο. Το θέμα είναι ότι δεν έπρεπε να περιμένουμε να φτάσει η κρίση για να... Εντάξει, τώρα ήρθε. Αλλά είναι μια ευκαιρία. Ήρθε τώρα, για να δούμε τι θα κάνουμε. Ωραία λοιπόν, κάπου εδώ ήρθε η ώρα να πούμε αντίο. Ήταν μια ακόμα εξαιρετική νομίζω εκπομπή μας. Δεν πήρε αυτό λόγο, αναφέρομαι κυρίως στους καλεσμένους. Αυτό εννοώ. Όχι, αφού είναι στην άκρη την δική μου απόδοση, εννοώ για τους καλεσμένους μας. Η Όλγα μας λέει, η Όλγα Βασιλείου, κάθε Τετάρτη την απολαμβάνετε από τις 8 με 10, το ξέρω, δεν σημαίνει. Λέει πολύ δυνατό ξεκίνημα με τις νύφες. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Να ευχαριστήσουμε πολύ λοιπόν τους ακροατές μας. Ευχαριστήσουμε την Εύη Σαουλίδου που αποδέχτηκε μετά από καιρό την πρόσκλησή μας και ήρθε σε αυτή την εκπομπή. Νομίζω ότι πέρασε πολύ γρήγορα το 2 ώρα. Μια χαρά πέρασαμε πολύ. Δεν μου κάνεις και ερωτήσεις, έτσι, αφήνουμε τη συνέντευξη για άλλη φορά. Δεν σταματάς να μιλάς. Είναι πολύ δύσκολο κάποιος να πει. Την άλλη φορά, θα σου κάνω εγώ. Λοιπόν, κάπου εδώ ήρθα να σας πούμε αντίο. Να ευχαριστήσουμε και το χορηγό μας. Και το Βαγγέλη. Φιλιππίνο και τον Ευάγγελο Κάρακαλο, ο οποίος ενώ ξεκινήσαμε με Δέσποινα Καρασταμάτη, συνέχεια είχαμε διαδοχή σκητάλης, τελικά τελειώσαμε την εκπομπή με τον Ευάγγελο Κάρακαλ. Μία φυσικά συνδεδεμένη στον Karma Radio, ακολουθεί η Δανάη Αγγελάτο από τις 10 μέχρι τις 12 και βέβαια από τις 12 μέχρι τις 2.30 ο Αλέξανδρος Κοντόπουλος και Αλγέρνης Δίκτες. Εμείς θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας για την ερχόμενη Δευτέρα και με το υπέροχο slowdown από την Ημανή. Να είστε καλά, γεια σας. Γεια σας.